Σωτήρη, έκανες δουλειές σήμερα στους δουλειές Μαρία ή θα άφησε και κάτι? Θα γελάσει, ναι. Δεν είμαι δήμαρχος. Τώρα ρώτα και για σένα. Να είστε καλά. Πώς είστε? Να είστε καλά. Παιδιά, είναι όλα καλά τα παιδιά? Λοιπόν, Ιερολογιότατε πατέρα Σεραφείμ, ως εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου, Λευκάδας και Ιθάκης, κυρίου Θεόφιλου, σεβαστοί πατέρες, πατέρα Γεράσιμε, πατέρα Ιωαννίκιε και υπό την ιδιότητα του Προέδρου του Εφορευτικού μας Συμβουλίου, κύριε Πρώην Δήμαρχε, αγαπητοί φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε όλους στο μικρό αλλά φιλόξενο, ελπίζουμε, αναγνωστήριό μας, στη βιβλιοθήκη μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε εδώ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε τρεις καλούς φίλους μεγανησιώτες. Η μέρα φυσικά είναι προς τιμήν του Αριστίδη του Δάγλα. Έχουμε όμως παράλληλα μαζί μας τον εφίλτατο κύριο Γιάννη Πολίτη, δημοσιογράφο και βεβαίως μεγανησιώτη. Και έχουμε βεβαίως κοντά μας τον κύριο Πάνο το Κονιδάρη, που δεν ξέρω τι χαρακτηριστικό να του προσάψω πρώτο, συγγραφέας. Μας έκανε υπερήφανος πρόσφατα και με τις επιδόσεις του έτσι στο σκάκι και φαρμακοποιός που είναι λειτουργεί ως σωτήρας των μεγανησιωτών και όλα αυτά. Έχουμε κοντά μας επίσης την επίσης φίλτατη κυρία Λουκία Κατοπόδη, σκηνοθέτηδα, η οποία θα διαβάσει αποσπάσματα από τα βιβλία του Άρη. Και στην πορεία, είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε πολλούς δασκάλους του Άρη και αρκετούς συμμαθητές του, οπότε θα έχει μια ένα συγκινησιακό βάρος όλη η βραδιά και φόρτιση. Έχουμε μαζί μας βεβαίως και την κυρία Χαράτη Τιπάλτου που θα μας πει σε λιγάκι τη δική της οπτική για τον Άρη. Ήθελα να, πριν ξεκινήσουμε έτσι την πορεία, να διαβάσουμε ένα χαιρετισμό και η κυρία Υπουργός μας στέλνει το χαιρετισμό της, κυρία Υπουργός Παιδείας, κυρία Ζαχαράκη. Επίσης το χαιρετισμό της στέλνει η Ευαγγελία Ημελά ως Αντιδήμαρχος Παιδείας και Πολιτισμού του Μεγανησίου. Καλησπέρα σας, με ιδιαίτερη χαρά χαιρετίζω την παρουσίαση αυτή και εκδήλωση της Δημόσιας Βιβλιοθήκης. Υποχρεώσεις μετατούν μακριά σας, ωστόσο εύχομαι και σε εσάς καλή επιτυχία και εύχομαι στον συγγραφέα μας πάντα πολλές επιτυχίες. Με εκτίμηση, Ευαγγελία Μελά, Αντιδήμαρχος Παιδείας και Πολιτισμού Μεγανησίου. Λοιπόν, να πω δύο λόγια για κάποιους φίλους που πιθανά δεν έρχονται πολύ συχνά στη βιβλιοθήκη. Να πούμε ότι η βιβλιοθήκη μας είναι μια ανοιχτή αγκαλιά για όλο τον κόσμο. Δεν έχει πολύ προσωπικό, δεν έχει πολλά λεφτά, δεν έχει πολύ μεγάλο κτίριο, έχει όμως πολύ μεγάλη αγάπη για όλο τον κόσμο. Μας αρέσει πολύ να είναι γεμάτος και ο κήπος μας και το εσωτερικό της βιβλιοθήκης μας. Μας αρέσει να δίνουμε βήμα σε ανθρώπους τόσο από την πόλη όσο και από τα χωριά και βεβαίως στο Μεγανήσι που πολύ το αγαπάμε και έχουμε κάνει πολλές έτσι και ανταλλαγές και πολλές εκδηλώσεις και στο ίδιο το Μεγανήσι αλλά και εδώ με τους μεγανησιώτες. Να πω ότι επίσης βεβαίως εκτός από τους ντόπιους δίνουμε πάντα βήμα και σε ανθρώπους από άλλες περιοχές ώστε να γνωρίζουν οι κάτοικοι της Λευκάδας, συγγραφείς και άλλους πνευματικούς ανθρώπους από άλλες περιοχές. Ο Αριστίδης Δάγλας δεν χρειάζεται να πω εγώ, θα τα πούν οι υπόλοιποι. Είναι ένας πολύ δραστήριος και πολυτάλαντος.
με πολύ ψηλά το πύχη σε ό,τι έχει ασχοληθεί. Δεν ησύχασε με τις βασικές του σπουδές, αλλά συνέχισε εργαζόμενος και κατέκτησε και το διδακτορικό του στην ιατρική, ενώ στον εργασιακό χώρο κατάφερε να γίνει πρόεδρος των συναδέλφων του σε πανελλήνια κλίμακα και μάλιστα για πολλά χρόνια. Δεν τα θεωρούμε τυχαία όλα αυτά και τον συγχαίρουμε θερμότατα. Παράλληλα, εργάζεται ως εκπαιδευτικός και τα τελευταία χρόνια της οριμότητάς του έχει εκδώσει 18 βιβλία και έχει άλλα 2 στα σκαριά, πιθανά να βοηθήσουμε στην έκδοση κάποιου από αυτού που νομίζω θα πάρουν σίγουρα τον δρόμο της έκδοσης. Παίρνοντας αφορμές λοιπόν ο Άρης από τα προσωπικά του βιώματα, τις εμπειρίες και τη φαντασία του, γράφει πολλές φορές συμβολικά και εκφράζεται μέσα από μύθους και ιστορίες ηρώων, κατά τη γνώμη μας με τη λογική και με τα τεχνάσματα, χρησιμοποιώντας τεχνάσματα του Αισόπου. Για τη ζωή και τα βιβλία του θα μιλήσουν οι έγκριτοι καλεσμένοι μας. Θέλω εδώ, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω θερμότατα όσους βοηθήσανε στην προετοιμασία και όσους βοηθούν γενικότερα στην προετοιμασία των εκδηλώσεων της βιβλιοθήκης μας, τους πολύ καλούς συναδέλφους μου, την κυρία Μαρία Βλάχου, την κυρία Βάσο Αραβανή, την κυρία Σταματία Νιφαντή, βεβαίως και όλους τους εθελοντές μας. Σήμερα ευχαριστώ τους εθελοντές μας δια του αντιπροσώπου τους, δια της κυρίας Ιωάννας Μπλούνα, που πολύ μας ευχαρίστησε, που πολύ μας βοήθησε στην προετοιμασία και μας έφτιαξε και αυτή την πολύ ωραία ανθοδέσμη, και όλους τους εθελοντές. Να πω στο σημείο αυτό ότι αυτό το διάστημα επικαιροποιούμε λιγάκι το Σύλλογο Φίλων της Βιβλιοθήκης και σας προσκαλούμε να γίνετε όλοι μέλη αυτού του Συλλόγου Φίλων. Επίσης έχουμε τις δραστηριότητες της υπόλοιπες, όπως είναι η λέσχη ανάγνωσης, που μπορείτε έτσι να παίρνετε μέρος, και σε όλες τις υπόλοιπες εκδηλώσεις μας. Για να μην φάω πολλή ώρα, να μην αναφέρω τώρα ότι έχουμε κάνει ήδη 16 εκδόσεις, τις οποίες μπορείτε να βλέπετε έτσι και να τις προμηθεύεστε. Επίσης, ο Άρης, και πολύ τον ευχαριστούμε γι' αυτό, όσα βιβλία του διατεθούν σήμερα, το ποσοστό του θα το διαθέσει στη βιβλιοθήκη. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ο λόγος στη σκητάλη στον καθήλυνα αρμόδιο κύριο Πολίτη. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαστε τυχεροί που έχουμε κληρονομήσει, γιατί η κληρονομιά πρόκειται, την κυρία Ρούσου στη Λευκάδα, και μαζί με την ομάδα της μας συντηρεί σε αυτό το επίπεδο με ελάχιστους πόρους σε αυτό το κόσμημα, γιατί είναι κόσμημα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ρούσου. Ελπίζουμε να αργήσετε πολύ να πάρετε σύνταξη. Είστε και μικροί. Μην μας παρατήσετε. Έχω μέλλον μπροστά μου. Λοιπόν, κάναμε μια εισβολή μεγανησιωτών απόψε. Και εδώ θέλω να θυμίσω το εξής. Εγώ είμαι και λίγο μπουρανέλος, γιατί έμενα τα καλοκαίρια εδώ για να χορεύω στον Ορφέα. Δεν γκρίζα στο Μεγανήσι. Και έτσι έχω πολλούς φίλους, αισθάνομαι πολύ δεμένος με τη Λευκάδα. Είμαστε πολύ κοντά και πολύ μακριά. Νομίζουμε ότι γνωριζόμαστε, δεν γνωριζόμαστε. Είμαστε άλλες κοινωνίες. Έρχονται το πρωί τρέχοντας σε μεγανησιώτες να πάνε στο γιατρό, να ψωνίσουν κάτι, να προλάβουν το φερμπότ. Δεν έχουμε όσμωση. Κάποτε επιχειρήσαμε, όταν ήταν και στη Δημοτική Αρχή ο Παναγιώτης, με ένα ταχύπλο που αυτό πήγαινε πολύ καλά, ο Αγχίαλος μας έφερνε κοντά, αλλά επιχειρηματικά δεν μπόρεσε να σταθεί και δυστυχώς την έχουμε πατήσει. Και έτσι δεν γνωριζόμαστε όσο πρέπει. Πρέπει να σας πούμε όμως ότι το μικρό Μεγανήσι, παρότι είναι μικρό και πολύ φτωχός τόπος, όταν μεγαλώναμε εμείς δεν είχαμε φως, νερό, τηλέφωνο, έβγαλε πολλούς μορφωμένους ανθρώπους, πάρα πολλούς. Ίσως ανάγκασε φτώχεια τους ανθρώπους να πιεστούν και να κάνουν κάτι περισσότερο. Ο Άρης, που ήταν και αυτός φτωχόπεδος σαν εμάς, είχε μια μεγάλη τύχη. Για όσοι δεν το ξέρετε, είχα πολύ σπουδαίο πατέρα, το Λάμπλο. Ήταν και φίλος του πατέρα μου, είχε το ίδιο όνομα και ήταν Λάμπλους, τους λέγανε, και τους δύο ήταν κομμουνιστές. Ο πατέρας του όμως ήταν λαμπρή προσωπικότητα. Δηλαδή ήταν πολύς για το Μεγανήσι. Έμεινε για πολλά χρόνια πρόεδρος της κοινότητας Κατομερίου, αλλά ουσιαστικά ήταν σαν σημερινός δήμαρχος. Αλλά ήταν καλλιτέχνης, έφερε θεατρικές παραστάσεις, ζωγράφιζε, δεν ξέρεις τι έκανε. Και μπορούσε, είχε ένα μεγάλο, ήταν ψάλτης και αστειευόταν, έλεγε είμαι αριστερός ψάλτης. Και το ψηφίζαν όλοι δεξιοί. Γιατί ήταν ο άνθρωπος που έλυνε όλα τα προβλήματα. Ο Άρης λοιπόν πήρε από εκεί μια σπουδαία κληρονομιά, του άνοιξε το μυαλό πολύ νωρίς, γιατί ήταν γράμματος, ο πατέρας του διάβαζε, και ταυτόχρονα είχε μια σπουδαία γιαγιά που έλεγε ιστορίες, παραμύθια. Αυτά τα πήρε λοιπόν
Και μαζί με τη δική του μόρφωση που είναι σπουδαία και την κοινωνική του διαδρομή, γιατί είναι απ' όλα, είναι συνδικαλιστής, είναι καθηγητής, είναι, δεν ξέρεις τι, είναι ένας μαχητής αριστερός, ακραίος πολύ συχνά. Καλά το λέω. Λοιπόν, αλλά ασχολείται με όλα. Βρίσκει όμως τα χρόνια να διαβάσει πολύ και να γράψει. Πήρε, ο πρώτος πυρήνας ήταν οι ιστορίες που λέει η γιαγιά του. Αυτές έκανε τα πρώτα παραμύθια. Δεν έμεινε εκεί όμως, το εξέλιξε με τη δική του φαντασία, μπήκε πολύ καλά στον ψυχισμό των παιδιών. Και έχει γράψει υπέροχες ιστορίες, οι οποίες θα διαβάζονται για πολλά χρόνια. Θα σας πει ο Παναγιώτης μετά για αυτά. Εγώ θέλω μόνο να σταθώ, που είναι χαρακτηριστικό της προσωπικότητας του Άρη, ο οποίος είναι ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος και πολύ αγαπητός σε όλους μας. Το τελευταίο του παραμύθι πάει ένα βήμα πιο πέρα. Η μαγεία και τα τέρατα. Βάζει στο μυαλό των παιδιών την αέανη πάλι του καλού με το κακό. Είναι σπουδαίο, δεν είναι παραμύθι, είναι πιο πέρα από παραμύθι. Και επειδή είμαστε σε μια εποχή που το καλό με το κακό παλεύουν σε όλα τα σημεία του πλανήτη και δεν ξέρουμε δυστυχώς και τι θα νικήσει στο τέλος, βεβαίως ο Άρης και δίνει την ελπίδα. Γιατί αλλήμανό μας, αν δεν δώσουμε στα παιδιά ελπίδα ότι στο τέλος νικάει το καλό. Δεν είμαι πολύ σίγουρος. Ούτε στη Μέση Ανατολή ότι θα νικήσει το καλό, ούτε στην Ουκρανία ότι θα νικήσει το καλό, δεν ξέρω. Αλλά ο Άρης, επειδή αναφέρεται σε παιδιά, δίνει αυτή την ελπίδα ότι στο τέλος, με αυτή τη μάχη, τη δύσκολη, στο τέλος ο καλός, παιδί μου, το φως. Το φως. Μετά το σκοτάδι θα έρθει το φως. Πολύ ωραία το λέει ο Δήμαρχος. Είναι σημαντικό πρόσωπο για το Μεγανήσι, δραστηριοποιείται σε όλα τα επίπεδα, βοηθάει τους μεγανησιώτες στον τομέα υγείας που το ξέρει πολύ καλά. Όποιος αρρωστήσει, ο Άρης θα τρέξει, θα βρει. Γιατί... Μην πεις άλλο τώρα, εντάξει, πάμε για τα παραμύθια. Αυτά πρέπει να ξέρουμε. Αυτά πρέπει να ξέρουμε για σένα. Γιατί εδώ είναι καθηγητές που σε ξέρουν και οι συμμαθητές σου. Στην ευρύτερη κοινωνία, καλό είναι να συστηθούμε και οι μεγανησιώτες. Ο Παναγιώτης ο Κονιδάρης, που θα πάρει το λόγο να μιλήσει για το λογοτεχνικό του έργο, επίσης υπήρξαμε τυχεροί. Ο Παναγιώτης λοιπόν με επιλογή του έμεινε στο Μεγανήσι. Απορώ πώς το κατάφερε. Έφτιαξε το φαρμακείο του χωριού, που δεν είναι μόνο φαρμακοποιός, κάνει και πρωτοβάθμια ιατρική. Έτσι. Εκεί λοιπόν αξιοποίησε αυτό το χρόνο για να μην πάθει κατάθλιψη. Έχει βγάλει μια ωραία οικογένεια και έγραψε σπουδαία μυθιστορήματα. Πλέον είναι διεθνής λογοτέχνης, γιατί το δεύτερο από τα τρία δυνατά βιβλία του έχει μεταφραστεί στα αγγλικά. Μιλάμε όμως για πολύ σπουδαία μυθιστορήματα, επίπεδου, με ιστορική έρευνα. Σπουδαία. Άλλος είναι ο τιμόμενος. Τα μπέρδεψα. Να συστήσω τους μεγανησιώτες. Λοιπόν, έχετε μας στο νου σας λοιπόν, κάθε φορά που λέτε πως σας κλέβουμε το νερό. 500 ψυχές μείναμε το χειμώνα εκεί. Εγώ και ο Παναγιώτης είμαστε οι ακρίτες του Μεγανησίου. Ναι, και λιγοστεύουμε. 500 ψυχές. Κρατάτε μας λοιπόν αγκαλιά, βοηθήστε μας. Μια οικογένεια είμαστε, Λευκάδα και Μεγανήσι. Να μας έχετε στο νου σας. Λοιπόν, ο πατέρας Ιωαννίκιος, ο οποίος δεν χρειάζεται να κάνω εγώ καμία, ό,τι και να πω θα είναι λίγο και για την προσφορά του και για τη μόρφωσή του, θέλει να μας κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Είναι ο πρόεδρος του Συμβουλίου της Βιβλιοθήκης. Θα μου επιτρέψετε, χωρίς να καταχρωστώ το χρόνο, γιατί πολλές φορές με τις εισαγωγές και τους χαιρετισμούς κλέβουμε έτσι τα πρωτεία από το κύριο μέρος και το κύριο βάρος της εκδήλωσης. Να εκφράσω εκ μέρους όλων την χαρά μας. Έχουμε στο επίκεντρο της καρδιάς μας, της προσοχής μας, του ενδιαφέροντός μας απόψε, τον κύριο Αριστίδη Ντάγκλα και το έργο του, το συγγραφικό. Θα μπορούσα χαριτολογώντας να πω ότι τον γνωρίζω από την δουλειά της μάνας μου, με την έννοια ότι ήταν έγκυος σε μένα όταν τον είχε μαθητή στο Μεγανήσι, στο γυμνάσιο, αλλά γνωριστήκαμε με την θεσμική και συνδικαλιστική του ιδιότητα όταν προσπαθούσε να κατευθύνει τα συνέδρια του κλάδου εδώ στην Λευκάδα, να στηρίξει τον συνεδριακό τουρισμό στο νησί μας. Και στη συνέχεια είχαμε τη χαρά να συνεργαστούμε υπό συνθήκες πανδημίας σε μια διαδικτυακή εκδήλωση για τα 200 χρόνια από το 2021, όταν έγραψε το πολύ ωραίο και ευρηματικό
λογοτεχνικό του βιβλίου, η Φιλική Εταιρεία Ξαναγεννιέται. Λοιπόν, χαρά για όλους που συναντιόμαστε απόψε και μεταξύ μας, αλλά και με τον κύριο Δάγλα, τον κύριο Πολίτη, τον κύριο Κονιδάρη και όλους τους συντελεστές της εκδήλωσης. Τον ευχαριστούμε, συγχαίρουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα μας προσφέρει την παραμυθία που χρειαζόμαστε. Βλέπετε, δεν είναι τυχαία ο θεολογικός όρος παραμυθία είναι εξαιρετικός. Παραμυθία σημαίνει παρηγοριά. Δεν μας παραμυθιάζουν τα παραμύθια, αλλά μας δίνουν τη στήριξη που χρειαζόμαστε για να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε και συγχαίρουμε εκ των προτέρων. Δήμαρχε, τον έχεις μαθητή, Μαζί. Έτσι ήταν από τότε. Έτσι, εμείς προσωπικά. Λοιπόν, τώρα ο Παναγιώτης ο Κονιδάρης θα μας πει για το λογοτεχνικό του έργο και αμέσως μετά θα έρθουμε στην καθηγήτριά του, την κυρία Τυπάλδου. Αλλά πρώτα θέλουμε ο Παναγιώτης να μας βάλει στη λογική του συγγραφέα. Μ' ακούτε έτσι, να μην το χρησιμοποιήσω. Ωραία, εντάξει. Το αφήνω εκεί. Οκ. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι ανάμεσά σας, εδώ στο φιλόξενο χώρο της βιβλιοθήκης για μια ακόμα φορά και ευχαριστώ τη Μαρία πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ο χώρος της βιβλιοθήκης είναι το επιδηλιάνει σε ένα κόσμημα, ένα πολιτιστικό κύτταρο που όμοιό του δεν ξέρω αν έχει Λευκάδα και η Μαρία είναι στον πυρήνα αυτού του κυτάρου. Της αξίζουν θερμά συγχαρητήρια από όλους εμάς τους πνευματικούς ανθρώπους που παρατηρούμε τις δράσεις και την πολιτιστική προσπάθεια που κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, απόψε θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω, θα είμαι όσο πιο συνοπτικός γίνεται, αλλά θα με υποστείτε για κάνα 20 άλλο. Απόψε λοιπόν δεν θα μιλήσουμε για ένα μόνο βιβλίο, αλλά για 19. Πρόκειται για το έως τώρα έργο του φίλου και συνοδοιπόρου μου Αριστίδη Δάγλα, που πολλοί τον ξέρετε σαν Άρη, αλλά εμένα θα μου επιτρέψετε να τον αποκαλώ Αρεστή, όπως έκανα από τα μικρά μου. Η βραδιά έχει για μένα και μια κάποια συγκίνηση, μιας και έχω ζήσει τόσο πολλά μαζί του, που αν άρχιζα να τα διηγούμε δεν θα μιλούσαμε καθόλου για βιβλία. Θα μας διώχναν από εδώ μέσα. Για παράδειγμα, τώρα έχουμε διέκοψε. Είμαι βέβαιος ότι θα έχετε την περιέργεια να μάθετε για το πώς βρέθηκα κάποτε να αιωρούμε σε ένα στήλο 20 μέτρα πάνω από τη γη και το ρόλο που έπαιξε ο κύριος εδώ σε αυτό, αλλά θα σας το διηγηθώ μια άλλη φορά. Τώρα, χωρίς αστεία, αν και ο Αριστίδης δεν χρειάζεται ειδικές συστάσεις, αξίζει θαρώ να γίνει μια μικρή αναφορά τόσο στα πτυχία και στις σπουδές του, όσο και στη λαμπρή πολυετή συνδικαλιστική του πορεία στα όργανα των νοσηλευτών. Και φυσικά, στη βαριά, το ανέφερε και ο Γιάννης, κληρονομιά του, μιας και είναι γιος του Λάμπρου Δάγλα, του Λαμπράκη όπως τον λέγαμε στο νησί, μιας προσωπικότητας αντίστοιχης εμβέλειας για το Μεγανήσι, με του γιατρού του Γλιγόρη για τη Λευκάδα, για να καταλάβετε την αναλογία. Σήμερα όμως θα μιλήσουμε για την καλλιτεχνική του φλέβα και για τους φανταστικούς του ήρωες. 19 λοιπόν είναι τα βιβλία που έχει εκδώσει ως τώρα ο Αριστής, τα περισσότερα από αυτά, 18 μάλλον και ένα που ετοιμάζεται, τα περισσότερα από αυτά παραμύθια και ιστορίες για τους μικρούς μας φίλους. Όλα ξεκίνησαν όπως ξεκινάνε πάντα στα παραμύθια. Μια φορά και έναν καιρό. Ο καιρός αυτός βέβαια δεν απέχει και τόσο από το σήμερα, ήταν όμως εκείνη η κομβική στιγμή που η λαϊκή προφορική παράδοση συνάντησε την πένα και την έμπνευση του Αρεστή. Μια λαϊκή παράδοση που για καλή μας τύχη, στο Μεγανήσι όπως και σε άλλες μικρές περίκλειστες και σχετικά απομονωμένες κοινωνίες, διατηρήθηκε ζωντανή μέχρι πρόσφατα. Μια παράδοση που αποτέλεσε βασικό λειτουργικό και δομικό στοιχείο της ίδιας της κοινωνικής συνοχής. Κοντολογής, το παραμύθι και γενικότερα η εξιστόρηση, η αφήγηση ήταν κάποτε στοιχείο απαραίτητο στην καθημερινότητα του Μεγανησιώτη. Και έτσι μπόρεσε αυτή η λαϊκή κουλτούρα και αποτέλεσε την ερομάνα των ιστοριών για τις οποίες και θα μιλήσουμε. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια σύντομα για την ιδιοσυστασία του παραμυθιού. Κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί ότι το παραμύθι είναι συνυφασμένο με την ανθρώπινη ύπαρξη από τις πλέον αρχαίγονες εποχές. Είναι ένα μέσο που κατορθώνει ταυτόχρονα να τέρπει, να ψυχαγωγεί και να διδάσκει. Συμπλέκεται σε αυτό το πραγματικό στοιχείο της καθημερινότητας, το φανταστικό στοιχείο, το ηρωικό και το υπερφυσικό. Έχει ωστόσο την ικανότητα να προσαρμόζεται και να αναδιαμορφώνεται ανάλογα με τις εποχές και τις ανάγκες του ακροατηρίου και έτσι να διαιωνίζεται με θαυμαστό τρόπο.
Αυτός είναι εξάλλου και ο λόγος που συναντάμε παρεμφερή ή ακόμα και πανομοιότυπα παραμύθια σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης, σε όλους τους λαούς, σε όλες τις εποχές. Οι ρίζες είναι κοινές, τα παρακλάδια διαφέρουν. Και έτσι, η ελληνική λαογραφική παράδοση επηρέασε κέρια και αυτή του Μεγανησίου, αν και συναντώνται στα μέρη μας και κάποιες ιστορίες και επιρροές εξωγενείς, όπως για παράδειγμα ενετικές. Σε κάθε περίπτωση όμως, οι πρώτες ιστορίες που παρουσίασε ο συγγραφέας μας, για να έρθουμε σε αυτές, συνέπλεαν σε αυτό το μεγάλο ποτάμι της λευκαδίτικης και της ευρύτερης λαϊκής μας παράδοσης. Ήταν λοιπόν αρχικά ο 13. Μια σπουδαία ιστορία ενός γενναίου και ευφυούς παιδιού, το οποίο όμως είχε μια σωματική αναπηρία. Η εξυπνάδα του είναι αυτή που θα το σώσει από τον κοινωνικό αποκλεισμό, από το bullying όπως τα λέγαμε σήμερα, το οποίο και δέχεται. Και η εξυπνάδα του επίσης είναι αυτή που θα του επιτρέψει να τα βάλει και τελικά να υπερνικήσει τον κακό δράκο που λιμενόταν την περιοχή. Βλέπετε, αυτό που είναι σημαντικό στα παραμύθια σε αντίθεση με την πραγματική ζωή δεν είναι ότι υπάρχουν κακοί δράκοι, αλλά ότι αυτοί νικιούνται. Η αρχή λοιπόν είχε γίνει. Ο 13 ήταν ο καλύτερος τρόπος για να ξεκινήσει μια σειρά βιβλίων του συγγραφέα μας, τα οποία θα γεφύρωναν την παραδοσιακή λαϊκή αφήγηση με το σήμερα και την τοπιολαλιά με τη λογοτεχνική γραφή. Ακολούθησαν και άλλα ωραία παραμύθια, τα αναφέρω. Η Σταχτομάρο, που όπως τα ξέρετε ήταν η δικιά μας λευκαδίτικη εκδοχή της Σταχτοπούτας, του κλασικού παραμυθιού του Μπαζίλε και του Σαλπερό από το 17ο αιώνα. Τα Παγανά, που συνόψιζαν το μύθο των μισότρελων, αστείων, ενίοτε δε και δαιμονικών καλικάτζαρων, όπως μας τον διηγούνταν οι γιαγιάδες μας. Η Χιλιάκριβη και η Λάμια, μια ακόμα κλασική ιστορία που παρουσιάζει με ζωντάνια και ένταση την προαιώνια μάχη του διπόλου καλού-κακού, καλοσύνης κακίας, ομορφιάς ασχήμιας. Η Ηλιογέννητη, μια εκδοχή των ταμάτων που συναντάμε συνήθως στα παραμύθια και τα οποία θα πρέπει να εκπληρωθούν με κόπο και εις βάρος του ήρωα. Στην Ηλιογέννητη διακρίνουμε πολλά από τα γοητευτικά στοιχεία εκείνων των παραμυθιών, όπως τα σιδερένια παπούσια που πρέπει να λιώσουν κτλ. Ο Πεντεκλιμάς, μια άλλη ιστορία, μια μεχανησιώτικη εκδοχή του παπουτσωμένου γάτου, μόνο που εδώ τη θέση του παίρνει μια τετραπέρατη Αλεπού. Με αυτά τα παραμύθια κλείνει ένας πρώτος γόνιμος συγγραφικός κύκλος για τον Αριστείδη. Ένας κύκλος που αντλεί ζωοδότρα παράδοση και αναγεννάει με τη σειρά του συλλογικές μνήμες. Και αυτό το κάνει με σεβασμό, με συνέπεια και με λογοτεχνική βαρύτητα, θα μου επιτρέψετε. Ένας δεύτερος, θα έλεγα, κύκλος είναι ο μυθολογικός. Βιβλία δηλαδή που εμπνέονται από την ελληνική μυθολογία. Η Αισόπου παρά μύθη είναι το πρώτο από αυτά, το οποίο και προσέδωσε μια άλλη διάσταση σε τρεις από τις πιο πασίγνωστες, σχεδόν παγκόσμιες ιστορίες του πιο γνωστού αρχαίου μας παραμυθά του Αισόπου. Ακολούθησαν χρονολογικά ο μύθος του Θησέα και το ταξίδι του Οδυσσέα, που ξαναπρότειναν με φρέσκια ματιά, αλλά και με κάποιες επικές περιγραφές στο αναγνωστικό κοινό μερικούς από τους πιο λατρεμένους ήρωες όλων των εποχών. Ένας τρίτος κύκλος ιστοριών του Αριστείδη είναι εκείνους που δανείζονται μεν αρχέτυπα ηρώων και καταστάσεων από μύθους, παραμύθια, μυθιστορήματα, για παράδειγμα ο Γίγαντας, το Ξωτικό, το Θαύμα των Χριστουγέννων και ούτω καθεξής, αλλά τα εμπλουτίζουν με καινούριο φαντασιακό περιεχόμενο, δημιουργώντας νέους και αυτόνομους ήρωες. Σε αυτή την κατηγορία θα κατέτασαν πρώτον τα μαγικά Χριστούγεννα του Κωνσταντή, όπου η μίζερη και πονεμένη ζωή ενός ανάπηρου φτωχόπαιδου μεταμορφώνεται μέσα από την αγάπη και την καρτερικότητα σαν σε ένα θαύμα. Πρόκειται για μια πολύ συγκινητική και ανθρώπινη ιστορία. Τον Γίγαντα Βρόντι, που μας συστήνει έναν άκρος καλόκαρδο και τολμώ να πω ποιητικό γίγαντα, που, όπως λέει ο συγγραφέας, αρπάζει μια χούφτα αστέρια με τη χερούκλα του και τα κρεμάει στα γένια του σαν φανάρι. Τα Φανταζώα είναι ένα άλλο βιβλίο, μια αφήγηση για ορισμένα φανταστικά, σουρεαλιστικά, αλλά άκρως συμπαθητικά ζώα που ξεπηδούν από τη φαντασία του συγγραφέα. Ο αφηρημένος Καλικάτζαρος, που διηγείται τις προσπάθειες δύο παιδιών να βοηθήσουν ένα κακόμοιρο καλικάτζαρο που αποξεχάστηκε στη γη από τους ομοίους του. Το μαγικό ταξίδι των γεύσεων, που με πρωτότυπο τρόπο συνδυάζει την τέρψη του μύθου
του μύθου των Σουμερίων και του έπους του Γκιλγκαμές, με την τέρψη των γεύσεων και των εθήμων πολλών ιστορικών λαών. Και σε αυτή την ίδια κατηγορία ανήκει το τελευταίο βιβλίο, το είδα και στο προθάλαμο πριν, Μαγεία και Τέρατα, το οποίο είναι εξίσου συναρπαστικό με αυτό που αφήνει να εννοηθεί ο τίτλος του. Υπάρχει μια ακόμα λογοτεχνική κατηγορία, στην οποία ξεδιπλώθηκε η δημιουργική αφήγηση του Αρεστή και ήταν 3 μικρού μεγέθους βιβλία. Τα 2 πρώτα γράφτηκαν με αφορμή 2 ιστορικές επετείους. Η φιλική εταιρεία ξαναγεννιέται, είναι ο ένας, όπου παρουσιάζεται μια ομάδα μαθητών που, αναδυφώντας τα ιστορικά κείμενα για την ίδρυση και για τον ρόλο της φιλικής εταιρείας, αναλαμβάνουν ρόλους, διασκεδάζουν μαθαίνοντας, μαθαίνουν διασκεδάζοντας και τέλος γίνονται και τα ίδια τα παιδιά κομμάτι της Ελληνικής Επανάστασης και της Απελευθέρωσης. Η αφορμή φυσικά ήταν τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 21 για να γραφτεί το βιβλίο αυτό. Μια άλλη, θλιβερή αυτή τη φορά επέτειος, ήταν εκείνη της Μικρασιατικής καταστροφής του 22. 100 χρόνια μετά ενέπνευσε στο συγγραφέα το βιβλίο «Στα 40 κύματα», όπου περιγράφεται με μελανά χρώματα, συγκινητικές αφηγήσεις, αλλά και ένα υποδόριο πένθος, η διάλυση μιας οικογένειας Ελλήνων κατά την καταστροφή και η προσπάθεια των προσφύγων μελών της να ξανασμίξουν στη νέα πατρίδα, περνώντας κυριολεκτικά από 40 κύματα. Στον αντίποδα, από πλευράς ύφους τουλάχιστον, βρίσκονται οι χιουμοριστικές ιστορίες του Αριστείδη, όπως στη συλλογή «Αγκαθωτές ιστορίες τσέπης». Πρόκειται για μικρά διηγήματα σκοπτικού ή ηλαρού χαρακτήρα, γραμμένα σε στυλ χρονογραφήματος και διακρίνει κανείς σε αυτά επιρροές όπως από τον Ψαθά ή τον Τζιφόρ. Τέλος, με αμιγώς λευκαδίτικο ενδιαφέρον, υπάρχουν και τα προσέκδοση αφηγήματα γραμμένα με την ιδιαίτερη ντοπιολαλιά και τον απαράμιλο χρωματισμό της γλωσσικής μας ποικιλίας, της ποικιλίας του νησιού μας. Είναι όλα τους, σας διαβεβαιώ, όσοι δεν τα έχετε διαβάσει ή δεν έχετε αντιληφθεί την ύπαρξή τους, είναι όλα τους ξεκαρδιστικά, τόσο ως προς την πλοκή τους, όσο και ως προς τους σπαρταριστούς διαλόγους που εμπεριέχουν, και νομίζω ότι κάποια από αυτά θα άξιζε τον κόπο και το γέλιο κάποια στιγμή να θεατρικοποιηθούν. Αυτό το γράψα χωρίς να ξέρω ότι κάτι ετοιμάζεται, μάλλον κάτι θα δείτε μετά. Σε ένα ευρύτερο πλαίσιο τώρα, μια λογοτεχνική αποτίμηση. Η δουλειά έως τώρα του Αριστείδη πατάει σε 2 στέρεους πυλώνες. Ο ένας είναι, όπως αναφέρθηκε, η γνήσια λαϊκή προφορική μας παράδοση. Ο άλλος όμως είναι οι αναγνωστικές του επιρροές. Καθώς, όπως ίσως τα ξέρετε, δεν μπορεί να γίνει κανείς συγγραφέας αν δεν έχει διαβάσει πολύ και με προσήλωση. Οι επιρροές του Άρη είναι σαφώς νεοέλληνες συγγραφείς που αγάπησαν πολύ την ελληνική γλώσσα, αλλά όχι την κομψευόμενη γλώσσα των σαλονιών, όσο εκείνη της καθομιλουμένης, του λαού, των πληβίων, των ψαράδων και των αγροτών. Τέτοιοι συγγραφείς που τον επηρέασαν σίγουρα, το γνωρίζω καλά αυτό, είναι ο Παπαδιαμάντης, ο Καρκαβίτσας, ο Ροΐδης, ο Λουντέμης και ο Καζαντζάκης. Τα κείμενα του Αριστή είναι εύληπτα, αφού απευθύνεται σε παιδιά κυρίως, αλλά την ίδια στιγμή διαθέτουν έναν αξιοσημείωτο γλωσσικό πλούτο και ενίοτε και λυρισμό. Η χρήση συχνών και εύστοχων επιθέτων χρωματίζει με ζωντάνια και μπολιάζει με ενέργεια το κείμενο. Οι ιστορίες του είναι καλά δομημένες και στέκονται τίμια απέναντι στον αναγνώστη, αφού τον τέρπουν και τον διδάσκουν, χωρίς όμως περιττούς διδακτισμούς και κομφόλιγες από καθέδρας. Ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο των παραμυθιών είναι εκείνο που τα κάνει αξιοδιάβαστα και για μας τους ενήλικες, οι πολλές τους κοινωνικές αναφορές και σχολιασμοί. Αυτό που για τους μικρούς αναγνώστες μπορεί να είναι ένα διασκεδαστικό σημείο της πλοκής, για τον ενήλικα μπορεί να αποτελεί έναυσμα στοχασμού. Επί παραδείγματι, ένα παραμύθι μπορεί να θίγει τη θέση της γυναίκας στην κοινωνία, όπως στη Σταχτομάρο, τις ταξικές διαφορές, όπως το 13 και το Πεντεκλιμά, την απονομή δικαιοσύνης, όπως τη Χιλιάκριβη και τη Λάμια, τη δύναμη της αγάπης, όπως στην ιστορία του Κωνσταντή. Άρα, πέρα από τον ηθικοπλαστικό χαρακτήρα των έργων, ο Αριστείδης κατορθώνει να συνδέσει σύγχρονα προβλήματα και προβληματισμούς με το μαγικό κόσμο των παραμυθιών. Και αυτό από μόνο του για μένα είναι πολύ σημαντικό. Κάτι που δεν πρέπει να παραλείψω είναι αναφορά στην εικονογράφηση, στους καλλιτέχνες που έκαναν τις εικόνες και τα σχέδια για τα βιβλία του Αριστείδη. Φραγκιαδάκης, Δανεζάκη, Τσαούσης, Παπαθανασίου, Τρόντσιου έδωσαν πνοή και χρώμα στους χάρτινους ήρωες. Σίγουρα τους αξίζουν κάποια εύσημα. Και κλείνοντας, ελπίζω να μην σας κούρασα, να πω κάτι προσωπικό.
ότι τα βιβλία του Αρεστή, ειδικά τα παραμύθια, αλλά και τα αφηγήματα με τη Μεγανησιώτη, τη Λευκαδίτη και το Πιολαλιά, ανασύρουν στα άτομα της γενιάς μου, θαρώ και των άλλων κοντινών γενεών, πλήθος αναμνήσεων και νοσταλγικών εικόνων. Εικόνων από εκείνες τις εποχές που ήμασταν παιδάκια ακόμα και μαζευόμασταν στα σοκάκια και στις αυλές και καθίζαμε στο χώμα, σε πέτρες ή σε κολοπροσκέφαλα και ακούγαμε την τρεμάμενη φωνή της βάβος μας να ζωντανεύει ευφυείς ήρωες, πανόριες ηρωίδες, δυσίωνες μάγισσες και αποτρόπαια τέρατα. Τις ώρες που οι σκιές του Σούρουπου μάκρυναν απειλητικά και το μόνο φως που υπήρχε ήταν το αχνό και τρεμουλιαστό της λάμπας πετρελαίου. Είναι λες και φτάνουν ακόμα στα ρουθούνια μου οι μυρωδιές εκείνης της γλυκιάς, μακρινής και χωρίς επιστροφή εποχής. Σαν το φυτίλι λοιπόν εκείνης της λάμπας, έτσι και τα βιβλία του Αρεστή κρατούν ζωντανές τις πατρογονικές μας ιστορίες. Και αυτό είναι κάτι που θαρώ αξίζει το χειροκρότημά μας. Ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη. Καλύτερα δεν γίνεται από ό,τι τα πες. Σε λίγο πράγματι κάτι σας ετοιμάζουμε με την τοπολαλιά μας. Διότι δεν μιλάμε ακριβώς την ίδια γλώσσα. Η τοπολαλιά, η Μεγανησιώτη έχει μεγάλες διαφοροποιήσεις. Οπότε θα το απολαύσετε σε λίγο. Και ο τελευταίος, είναι νεότεροι από μένα και οι δύο, που μπορεί να τα καταγράψει, είναι αυτό που κάνει τώρα ο Αριστίδης και επίσης ο Παναγιώτης που έχει αρχίσει να ετοιμάζει παλιές ιστορίες του Μεγανησίου. Αν δεν καταγραφούν σε αυτή τη γενιά, μετά το χάσαμε. Γιατί η τουριστική επέλαση που τη ζήσατε πρώτη από εμάς είναι ισοπεδωτική. Σε λίγο θα ξεχαστούμε ποιοι είμαστε. Λοιπόν, τώρα θέλουμε την κυρία Τυπάλδου, που από ό,τι φαίνεται και εκείνη και άλλες καθηγήτρες κάνατε καλή δουλειά και με τον Άρη και με τον Παναγιώτη, τους μορφώσατε καλά. Έπιασε τόπο η δουλειά σας. Όπου σας βολεύει. Πού σας βολεύει καλύτερα? Στη χαρά οφείλω το ότι διάβασα τον πρώτο μου Καζαντζάκη. Σοβαρά μιλάμε. Βεβαίως. Εν τω μεταξύ, εμένα δεν με έχουν αφήσει να κρίνω ακόμα. Στο τέλος, παιδιά. Δεν με συμφωνήσατε. Άρεστη, εδώ είσαι. Στο τέλος μιλάω ο συγγραφέας. Πάντως το ταλέντο του Άρη να προεδρεύει 30 χρόνια σε 55.000 νοσηλευτές, αυτό είναι απίστευτο, έτσι. Λοιπόν. Απίστευτο. Με την ευλογία σας, πατέρες, να μην χασομεράω. Καλώς ορίσατε, καλησπέρα. Να φέρω αυτό κοντά, που είναι σταθερό. Όχι, δεν πειράζει, το κρατάω, σαν στάρ κάπως. Να Όχι και σαν. Ως. Καλώς ορίσατε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ καταρχήν την πολύ φίλη Μαρία, την καλή φίλη Μαρία για την πρόσκληση. Δεν μπορώ να περιγράψω εύκολα το πώς νιώθω απόψε, γιατί... Συγγνώμη. Δεν έχω τα κλάματα, παιδιά. Θέλω κι εγώ, έτσι. Χτύπατε στην πλάτη. Μου ανατέθηκε να πω δύο κουβέντες. Είχα την τιμή, τη μεγάλη τιμή, να έχω τον Άρη μαθητή στην 3η Γυμνασίου, τον Παναγιώτη το πειραχτήρι στην 1η Γυμνασίου. Ο αδερφός του Άρη, ο Γιώργος, ήταν τότε Δευτέρα Γυμνασίου. Λοιπόν, λίγα λόγια. Δεν θα επικαλύψω, φοβάμαι, νομίζω να καθίσω για να βολεύει. Λοιπόν, πάει καιρός τώρα που η επιστήμη και η τεχνολογία καλπάζουν σε απολώνια ύψη. Πάνε δεκαετίες που οι φυσικές επιστήμες μας αφήνουν έκθαμβους με τα επιτεύγματά τους. Ενώ αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ποιος ξέρει πόσα διαστημόπλια στροβιλίζονται στο διάστημα. Θα μου επιτρέψετε όμως να σας μεταφέρω νοερά αρκετά χρόνια πίσω, για την ακρίβεια 42. Σχολικό έτος 1983-84. Γυμνάσιο Κατομερίου στο Μεγανήσι Λευκάδας, υπηρετώ ως φιλόλογος με απόσπαση, για μία χρονιά μόνο. Ο Άρης, όπως προείπα, μαθητής της 3ης Γυμνασίου, ο αδελφός του Γιώργος, μαθητής της Δευτέρας και ο Παναγιώτης Κονιδάρης, μαθητής της 1ης Γυμνασίου. Είχε το γυμνάσιο τότε μόνο γυμνασιακές τάξεις, τώρα έχει και 2 λυκειακές, από τότε περάσαν βέβαια πολλά χρόνια. Οι συνθήκες τότε, η κυρία Λογοθέτη είναι παρούσα, μπορεί να... Έλα το Παναγία, έλα το Παναγία. Οι συνθήκες ήταν δύσκολες έως και πάρα πολύ δύσκολες. Δεν υπήρχε το ferry boat που υπάρχει σήμερα και εξυπηρετεί τη συγκοινωνία. Δάσκαλοι, καθηγητές, ο αγροτικός γιατρός, ο συγκεκριμένος τότε θυμάμαι ότι όλο έβριζε.
Ο ταχυδρόμος, η νηπιαγωγός, όλοι μεταφερόμασταν από τον Ιδρύ με ένα καΐκι της Συμφοράς, θα το έλεγα, παρόλο που είχε το αισιόδοξο όνομα το Παναγία. Μέχρι το Σκορπιό πηγαίναμε όρθιοι, καθιστοί ήταν οι εργαζόμενοι του Σκορπιού και καθόμασταν εμείς αφού κατέβαιναν οι εργαζόμενοι στο Σκορπιό. Φτάναμε στο Βαθύ και από εκεί με τα πόδια στο Κατομέρι, όπου τότε υπήρχε το γυμνάσιο. Το μάθημα πάντως, σας βεβαιώ, άρχιζε κανονικά 8 και 25. Ας ήμασταν μους και εμάς, ήμασταν ξεπνοισμένοι, διψασμένοι, ανεβαίναμε εκείνη την ανηφόρα. Τότε δεν υπήρχαν 7 ώρα, το πρόγραμμα άρχιζε 8 και 25. Οι συνθήκες ήταν δύσκολες και για τα παιδιά. Έλειπαν βασικά αγαθά, πραγματικά, κάτι το οποίο όμως ίσως τότε δεν το είχαν συνειδητοποιήσει τα παιδιά, καθώς ήταν εγκλωβισμένα στο νησί τους και δεν είχαν ουσιαστικά μέτρο σύγκρισης. Υπήρχαν όμως και αρκετά θετικά. Η αγάπη τους για μάθηση, νομίζω αποδεικνύεται, η συγκινητική προθυμία τους και πάνω απ' όλα η άριστη διαγωγή όλων ανεξαιρέτως των παιδιών. Με λίγα λόγια, η χρονιά εκείνη, για να μην σας πολυμαυρίζω την ψυχή, παραμένει στη θύμησή μας, στη δική μου τουλάχιστον, φαντάζομαι και όλων των τότε εκπαιδευτικών, ως κάτι το ξεχωριστό, το μοναδικό. Να πω εδώ ότι κλείσαμε και τη χρονιά με ένα θαυμάσιο πολιτιστικό δρόμενο. Τα παιδιά είχαν κάνει παράσταση, η καλή της ώρα, η τότε διευθύντρια η Εύη Μαλαμάκη είχε αναλάβει έναν καταπληκτικό Φον Δημητράκη, καταπληκτικό. Το σημερινό Μεγανήσι βέβαια ουδέμια σχέση έχει με εκείνο το Μεγανήσι. Δεν υπήρχαν καθόλου αυτοκίνητα, ούτε καν ποδήλατα, πώς να περάσουν άλλωστε. Μερικά ψαροκάικα, εκεί που σήμερα δένουν πολυτελείς θαλαμιγοί. Ο Αριστίδης τώρα, μια που η βραδιά είναι αφιερωμένη σε αυτόν. Όπως ανέφερα, φοιτούσε στην Τρίτη Γυμνασίου. Σίγουρα πέρασε παιδικά χρόνια ήσυχα, αμέριμνα στο νησί του, το οποίο νησί, όπως συνεχώς αποδεικνύει, ουδέποτε παραμέλησε, ουδέποτε λησμόνησε και από το οποίο ουδέποτε απομακρύνθηκε ψυχικά ή πνευματικά, ουδέποτε έπαψε να το αναφέρει στα κείμενά του. Πηγαίνει στη Λευκάδα υποχρεωτικά για να φοιτήσει στο Λύκειο, φεύγει για σπουδές και από τότε συνεχώς μεγαλουργεί και εμείς καμαρώνουμε. Νοσηλευτική, παιδαγωγικό του ΕΚΠΑ, μεταπτυχιακές σπουδές, διδακτορικό, ενώ προλαβαίνει να ασχοληθεί και με συνδικαλισμό. Ήδη τα ανέφεραν οι προλαλήσαντες. Μου θυμίζει κάπως την περίπτωση του Γρηγόριου Ξενόπουλου, ο οποίος όταν παρουσιάστηκε, λέει, στο Πανεπιστήμιο να εγγραφεί για να φοιτήσει, το ρώτησαν τι θες να σπουδάσεις και απάντησε: θα εγγραφώ στη φιλοσοφική και θα σπουδάσω τη φυσικομαθηματική και τελικά τον κέρδισε η λογοτεχνία. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε το συγγραφικό έργο του άξιου καθόλου Αριστίδη Δάγκλα. Για το έργο μίλησε ήδη ο Παναγιώτης και θα μιλήσει και ο κύριος Πολίτης, θα ακούσουμε και αποσπάσματα. Προσωπικά θα ήθελα να μου επιτρέψετε να πω μερικές σκέψεις μου, κυρίως πάνω στις έννοιες δάσκαλος και λογοτεχνικά έργα για παιδιά, κάτι το οποίο καλύπτει ο Αριστίδης. Μετρώ 18 έργα του Άρη, τα οποία ήδη έχουν εκδοθεί και όπως ακούστηκε και 2 υποέκδοση. Στα 50 θα σταματήσει, λέει. Δεν νομίζω, δεν συμφωνώ. Δεν πάει πιο πάνω. Σίγουρα, αυτά δεν έχουν φρένο. Η πλειονότητα των έργων, εδώ να τονίσω και εγώ, τις καλέσθητες περιποιημένες εκδόσεις και τις τέλειες εικονογραφήσεις. Ο Φραγκεδάκης εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Όχι όλα είναι ωραία, αλλά η εικονογράφηση του Φραγκεδάκη πραγματικά με ξετρέλανε. Η πλειονότητα λοιπόν των έργων κατατάσσεται στην παιδική λογοτεχνία. Είναι έργα κυρίως για παιδιά. Να πω εδώ εν παρενθέσει ότι τα μηνύματά τους ουδόλως θα έβλαπταν και τους ενήλικες βέβαια, αντίθετα θα τους ωφελούσαν σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Προσωπικά πιστεύω, ίσως και πολλοί συμφωνούν από όσους με ακούτε, ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να συγγράψει κάποιος έργα απευθυνόμενο σε παιδιά παρά σε ενήλικες. Ο Άρης το πετυχαίνει αυτό ιδανικά. Η παιδική λογοτεχνία επηρεάζει τα παιδιά ποικιλότροπα. Ο συγγραφέας, κάνοντας επιδέξια χρήση της γλώσσας, εδώ να τονίσω και εγώ, οφείλω να το τονίσω, ότι έχουμε μία γλώσσα εύληπτη, συνεπή, μια στρωτή δημοτική, διανθισμένη με εκφραστικά μέσα
τόσα όσα χρειάζονται. Δεν λείπουν και δεν περισσεύουν, δεν βερμπαλίζει δηλαδή θα λέγαμε. Ασκεί επίδραση στο πλάτημα του παιδικού μυαλού, διεγείρει τη φαντασία, εκπαιδεύει τις αισθήσεις, διδάσκει στο παιδί τις ανθρώπινες σχέσεις. Πάνω απ' όλα, το κείμενο, το οποιοδήποτε από τα έργα του προκαλεί ευχαρίστηση, διασκεδάζει το παιδί και ταυτόχρονα το διδάσκει. Τονίζω, το κείμενο, όχι μια οθόνη στην οποία το παιδί πατάει κουμπιά. Χαρτί, βιβλίο, να ξεφυλίζει και να βλέπει εικόνες. Μέσα από την επαφή του με το παιδικό βιβλίο, το παιδί οριμάζει. Αποκτά την ικανότητα να επικοινωνεί με τα άλλα παιδιά, άρα κοινωνικοποιείται. Πολύ βασικό με αυτά που ακούμε στις μέρες μας. Στην παιδική λογοτεχνία οι ιστορίες πρέπει να είναι ξεκάθαρες, με απονομή δικαιοσύνης, ειλικρινής, με εντιμότητα, με σεβασμό στην ιδιοτυπία της παιδικής προσωπικότητας, εκτός βέβαια και από την αλήθεια που θα θριαμπέσει στο τέλος. Οι ιδιότητες που χαρακτηρίζουν ένα παιδικό βιβλίο θα πρέπει να είναι απόλυτα ισορροπημένες και ο Άρης αυτό το επιτυγχάνει αξιοθαύμαστα. Στην παλιά παιδαγωγική, το παιδί ήταν μια μικρογραφία του ενήλικα. Σήμερα, το διαπιστώνουμε όλοι νομίζω, είναι ένα πλάσμα ανεξάρτητο, με δικά του ενδιαφέροντα, δικά του συναισθήματα και δικό του τρόπο σκέψης. Επομένως είναι μεγάλη και η ευθύνη του δασκάλου. Και ο Άρης είναι και δάσκαλος. Έχει επιλέξει, να πω πάλι σε παρένθεση, να ασχοληθεί νοσηλευτική, δάσκαλος, μεταπτυχιακά, διδάσκει, γράφει. Αυτά δεν είναι επαγγέλματα, είναι λειτουργήματα του, το είπα και το μεσημέρι. Δεν ξέρω αν αμείβεται ανάλογα για όλα αυτά που κάνει. Ο παιδαγωγός πρέπει να γνωρίζει πώς να συστηματοποιεί τις γνώσεις, πώς να τις ζεσταίνει και πώς να τις παρέχει στα παιδιά, ενώ ταυτόχρονα γνωρίζει και πώς να προφυλαχτεί από τον ψυχοφάγο εγωισμό, ο οποίος το μόνο που μπορεί να πετύχει είναι να σωρεύει ερείπια μέσα του. Εάν ο δάσκαλος δεν ζεστάνει με τη συμπάθειά του τις επιστήμες που διδάσκει, αν δεν τις ζυμώσει με τον εσωτερικό του πλούτο, δεν είναι δάσκαλος της καρδιάς. Είναι ένα απλό μέσο μεταφοράς γνώσεων. Κάποτε ο διδάσκων επιβαλόταν με το κύρος και την αυθεντία. Είχαμε αυτό που έλεγαν οι παλιοί, αυτός έφα. Αφού το έφα, το είπε δηλαδή, τελείωσε. Σήμερα οι αυθεντίες έχουν εκλείψει. Μπορεί ο εκπαιδευτικός να αγαπά τη δουλειά του και πολύ περισσότερο τους μαθητές? Έχει πετύχει. Με αγάπη παιδαγωγική, μετρημένη, ειλικρινή, πηγαία, χωρίς διακρίσεις και να γνωρίζει καλά το εξής. Τα παιδιά χρειάζονται την αγάπη του δασκάλου, ιδίως όταν δεν την αξίζουν. Και τα παιδιά έχουν αλάνθαστο ένστικτο και τα ξέρουν αυτά τα πράγματα. Άρη μου, να θυμάσαι, ο μέτριος δάσκαλος λέει... Το ξαναφέρω από την αρχή. Μου το έλεγα δεν είναι ευσυγκίνητη, δεν το πίστευα. Είστε των δυτικών επιστημών και δεν μπορείτε να με νιώσετε. Πειρακτήρι Παναγιώτη. Λοιπόν, ο μέτριος δάσκαλος λέγει, ο καλός δάσκαλος εξηγεί, ο ανώτερος δάσκαλος αποδεικνύει, ο μεγάλος όμως δάσκαλος, όπως εσύ, εμπνέει. Και επειδή τίποτα στη ζωή δεν είναι τυχαίο, θα μου επιτρέψετε, αναφέρθηκε πάλι, αλλά εγώ θεωρώ ιερό μου καθήκον να το ξανααναφέρω, να αναφερθώ στους γονείς των παιδιών. Όλων των παιδιών του Μεγανησίου τότε, αλλά πρωτίστως των δύο παιδιών εδώ. Να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου πραγματικά για τον τρόπο που μεγαλώσαν αυτά τα παιδιά. Η οικογένεια είναι ο πρώτος φορέας κοινωνικοποίησης και τίποτα δεν είναι τυχαίο για τη στιγμή που ζούμε σήμερα. Έχω ιερό καθήκον να μνημονεύσω και εγώ αυτόν τον αρχοντάνθρωπο, τον πατέρα του Αριστίδη, τον Πανολάμπρο Δάγκλα, πρόεδρο τότε της κοινότητας, ο οποίος είχε τη θαυμαστή ικανότητα να είναι δίπλα μας στο γραφείο, στη διευθύντρια, όταν είχαμε ανάγκη από κάτι και μετά όλο τον υπόλοιπο καιρό να είναι διακριτικός. Να στέκεται στην παραλία το χειμώνα να δει αν το καΐκι θα μπορέσει να δέσει, 2 φορές μέσα σε ολόκληρη τη χρονιά δεν έγινε μάθημα, γιατί δεν μπορούσε το καΐκι να δέσει στο βαθύ, ήταν αδύνατο, δεν συζητάμε για τα ρεύματα, στο Σκορπιό τριγύρω υπάρχουν πάντα αυτά, ήταν συνηθισμένα. Να μας ειδοποιεί στον Ιδρύ και περιμέναμε εμείς στον Ιδρύ σε ένα καφενείο του χειμώνα, ανοιχτό το χειμώνα, καταλαβαίνετε,
Να περιμένουμε μήπως κατακαθίσει η θάλασσα και μπορέσει να δέσει το καΐκι. 2 φορές έγινε αυτό μόνο σε ολόκληρη τη χρονιά. Τώρα με την πρώτη πασπάλα, χιόνι, κλείνουν τα σχολεία. Χρέος μου πραγματικά να το αναφέρω και πραγματικά τον θυμάμαι με πολύ συγκίνηση αυτόν τον άνθρωπο, πολύ άξιος. Τώρα, αυτά που θα πω κλείνοντας, για να μην σας κουράζω, απευθύνονται και στον Άρη και στο Παναγιώτη, μια που είστε και οι δύο εδώ. Εύχομαι να είστε πάντα υγιείς. Οι επιστήμες που σπουδάσατε νομίζω ότι σας βοηθούν γι' αυτό. Να μην σταματήσετε να ονειρεύεστε. Να θέτετε πάντα ιδανικά στη ζωή σας. Να βλέπετε πάντα μπροστά με αισιοδοξία. Πώς το λέει ο Καβάφης, εμπρός κοιτάζω, τα αναμένα μου κυριά. Να παραμείνετε όπως είστε ταπεινοί και καλοί οικογενειάρχες. Και να θυμάστε ότι οι καλοί άνθρωποι είναι πιο σπάνιοι από τους σοφούς ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ. Κρίμα που είμαι τόσο μεγάλος και δεν σας πρόλαβα καθηγήτρια κι εγώ. Λοιπόν, τώρα έχει το λόγο ο Άρης, όπου θα συνδυαστεί με την σκηνοθέτηδά μας, που μας κάνει την τιμή να είναι εδώ, για να αναβιώσουμε λίγο από το κολαλιά μας, που σας είπα ότι δεν την ξέρετε καλά, έτσι. Μιλάμε διαφορετική γλώσσα. Άρη, πάρε πρώτα το λόγο εσύ και κάνε τη σύνδεση με τη σκηνοθέτηδα. Δεν ξέρω αν είμαι σε θέση, αλλά... Θες να σε πειράξω λίγο να χαλαρώσεις? Ένα από τα παιχνίδια μας είναι να πειράζουμε τον Άρη διαρκώς, γιατί είναι σε όλες του τις διεκδικήσεις συνδικαλιστικές και πολιτικές είναι πολύ μάχημος. Από εκεί θέλω να ξεκινήσω, τώρα το θυμήθηκα, σταμάτω. Και γι' αυτό τον πειράζουμε. Επειδή βλέπω μπροστά μου τους εκπροσώπους της Εκκλησίας και επειδή ήθελα να πω κάτι, ναι, και είναι έξυπνοι άνθρωποι, καταλαβαίνετε τους κομμουνιστές, δεν είναι? Θα πω μετά τα ευχαριστήρια που νιώθω πραγματικά έτσι πολύ βαθιά μέσα μου. Απλά θέλω να πω ότι για μένα η αριστερά που λες αριστερός κομμουνιστής κλπ. Μου λέει ο πατέρας μου ότι καλός χριστιανός είναι εκείνος που δεν κάνει ποτέ κακό και βοηθάει τον άλλον όσο μπορεί να τον βοηθήσει. Αυτά οι ετικέτες και οι τίτλοι αριστερός, δεξιός κλπ. Νομίζω ότι έχουν καταρρεύσει προπολού και οι άνθρωποι που στον απολογισμό της ζωής τους κοιτάνε πίσω και βλέπουν ότι έχουν κάνει μόνο καλά, αυτοί για μένα είναι άνθρωποι ιδεολογικά υγιείς και άνθρωποι χριστιανοί με την έννοια, την πραγματική έννοια της πίστης, ότι πιστεύω δηλαδή στον άνθρωπο. Γιατί και ο Χριστός στον άνθρωπο πίστευε. Και ο χριστιανισμός είναι μια ιστορία αγάπης. Καλύτερη, ίσως πιο δυνατή. Προσπαθούμε να κάνουμε καλό και στο περίσσευμα του χρόνου όλοι εμείς που είμαστε εδώ προσπαθούμε λίγο να κάνουμε και την ψυχοθεραπεία μας γράφοντας βιβλία και για να βρισκόμαστε εδώ και να κάνουμε αυτή την απολογιστική έτσι και ευχάριστη εκδήλωση. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας. Να ευχαριστήσω τον Γιάννη τον Πολίτη που ήρθε από την Αθήνα σήμερα ξεματοχινά για να κάνει τη σημαντική παρουσίαση. Μοιραζόμασταν και στον δρόμο. Τον Παναγιώτη που ήρθε από τα 40 κύματα και αυτός σήμερα με το ferry boat με το παπάκι μέχρι τα σπήλια, γιατί το Μεγανήσι είναι ακόμα λίγο challenge να πάει στα σπήλια με το παπάκι, να πάρει το καράβι, να έρθει εδώ και δεν ξέρω πώς θα φύγει μετά, μάλλον με το Πεκάτσα. Ορίστε. Λοιπόν, και βέβαια τη Μαρία τη Ρούσου, η οποία είναι η ψυχή όλης αυτής της διοργάνωσης σήμερα, έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα. Εγώ είχα από παιδάκι να έρθω εδώ μέσα, ακόμα με τον πατέρα μου 1-2 φορές για να δω. Και πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, να πω, καλά η μάνα μου είναι εδώ, οι αδερφές μου είναι εδώ, τις ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Ελένη, εμένα με ξέχασε. τα παιδιά, ο Πάνος ο γαμπρός μου πίσω, βλέπω το μαλλί σου που είναι φουντωτό και το βλέπω πάνω πίσω. Πάνω την πρίκα δες. Πήρε σωστά, Βλέπω λοιπόν μεταξύ των παρισταμένων εδώ αγαπημένους φίλους. Στην Ελένη δεν στάθηκες, να σταθώ εγώ. Η Ελένη έχει μια πολύ ωραία οικογένεια ο Άρης, με 2 πολύ σοβαρά και όμορφα παιδιά. Αλλά η Ελένη είναι το στήριγμα και είναι και ο αρχηγός της οικογένειας, έτσι για να λέμε. Πάντα. Με βλέπει εδώ μεταξύ πίσω. Οπότε... λοιπόν, όντως, τώρα βλέπω καθηγητές αγαπημένους. Την κυρία Λογοθέτη, την οποία την ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία της. Τον κύριο Τσερέ, ο οποίος μου έκανε αρχαία στην 3η Λυκειού για να και σε μένα είναι ο μόνος που πρόλαβα.
Όλοι οι άλλοι είναι νεότεροι. Τότε διεύθυνε το ιστορικό αρχείο της Λευκάδας και πήγαινα εγώ παιδάκι να τον βοηθήσω να βγάλουμε από κάτω κάτι χειρόγραφα με λατινική μελάνη. Είχαν γίνει πολλά από αυτά και τα καθαρίζαμε μαζί και κάναμε και φιλοσοφίες που ακόμα τα θυμάμαι. Δηλαδή τώρα κάποια στιγμή δεν είναι τώρα του παρόντος, αλλά τα θυμάμαι όλα αυτά τα εφιολογήματα του κυρίου Τσερέ. Καλά, εντάξει, την κυρία Τεπάλου δεν το συζητάμε, η κυρία Καλέζου, βλέπω την κυρία Αραβανή εκεί πίσω, τη Ρουμπίνη, την κυρία Λάζαρη που μας έκανε θρησκευτικά. Κυρία Λάζαρη, χίλια ευχαριστώ που είσαστε εδώ. Αλλά θα σας γνώριζα όλους που έχουμε περάσει 42 χρόνια. Πραγματικά θα σας γνώριζα όλους, γιατί δεν έχετε αλλάξει, γιατί φαίνεται η ψυχή. Έτσι, εσύ κυρία Λογοθέτη, λίγο το μαλλί σου άσπρισε. Έμνησε ένα παιδί το ίδιο και εγώ ακόμα παιδί. Λοιπόν, και συμμαθητές, τον Μπάμπη τον καλό που είμαστε στο ίδιο τμήμα 3 χρόνια στο Λύκειο, τη Γεωργία της Κληρού που ήταν στο διπλανό τμήμα. Λοιπόν, και πάρα πολλά τηλέφωνα που πήρα από συμμαθητές, φίλους, την Ελένη την Κατοπόδη, ξέρω εγώ, και λοιπά, που δεν μπορούσαν σήμερα λόγω διάφορων υποχρεώσεων να είναι εδώ. Για το προκείμενο τώρα, για το θέμα που είμαστε εδώ, για τα βιβλία, στην αρχή όντως ξεκίνησε αυτό με μια προσπάθεια να διασωθούν κάποια παραμύθια που είχαν μια έτσι αρχαίγονη εμφάνιση στην τοπική κοινωνία των χωριών. Πολλά από αυτά τα παραμύθια ήταν και βία, ήταν ανθρωποβόρα, ήταν παραμύθια που δεν ήταν καλά για την παιδική ψυχή, έπρεπε να ρετουσαριστούν. Παλιά οι άνθρωποι βλέπαν τα ζώα ως εχθρούς. Τώρα τα βλέπουμε ως φίλους. Δηλαδή, μέσα στο τελευταίο τα Μεγέη και Τέρατα, ας πούμε, η αντιμετώπιση είναι ένας διάλογος σε ένα δωμάτιο ενός παιδιού το 2025-2024, όπου ο ένας λέει, μα ο κακός ο λύκος, γιατί είναι κακός ο λύκος και δεν είναι ο κυνηγός που τον κυνηγάει. Δηλαδή, μπαίνουν τέτοια ζητήματα και οικολογικά και διάφορα άλλα ζητήματα της ανάπτυξης κλπ. Πολλοί θα πούνε ότι είναι κάπως υπερβολικό. Εγώ πιστεύω δεν είναι υπερβολικό. Πρέπει να μπαίνουν και προβληματισμοί στα νέα παιδιά, γιατί πραγματικά και εγώ το βλέπω μέσα και από τα μαθήματα και από την εκπαίδευση, ότι από τις παραβατικές συμπεριφορές των παιδιών που λέμε τώρα, 99% φταίνουν οι καθηγητές και οι ενήλικοι. Δεν φταίνουν τα παιδιά. Τα παιδιά αντιδρούν για κάποια πράγματα τα οποία έχουν συσσωρευτεί μέσα τους και δεν μπορούν να τα εκφράσουν. Από τότε λοιπόν, από το καιρό του γυμνασίου, ο πρώτος πόρος και σε μένα και στον Παναγιώτη και σε άλλους που μπήκαμε σε αυτή τη δύσκολη διαδικασία της συγγραφής, θυμάμαι το τελευταίο βιβλίο ήρθε και το προλόγησε ο Γιώργος ο Δερμάτης, ο οποίος ήταν καθηγητής μας στο σχολείο και αυτός είχε έρθει στο σχολείο με ένα μαγνητόφωνο και μας είχε βάλει, ξέρω εγώ, τα βαδία. Αυτό το θυμάμαι. Ο Σπύρος ο Βρετός μας είχε βάλει το μικρόβιο της συγγραφής, η Βιβή Κοψιδά. Έτσι. Δεν μπορώ να τα ξεχάσω αυτό και κανείς δεν τα ξεχνάει. Άρα λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω? Ότι το βιβλίο, σαν βιβλίο, περνάει μια τρομακτική κρίση, θα το πήγε η κυρία Ρούσο εδώ που το ξέρει, σε hard copy εννοώ, πάρα πολύ μεγάλη κρίση. Η εικονογράφηση είναι πάρα πολύ δαπανηρή και απαιτητική. Εγώ προτίμησα ή να μην βγάλω τίποτα ή να βγάλω βιβλία που να είναι καλά. Σε αυτή την προσπάθεια στάθηκε αρρωγός ο Λιβάνης, η εκδόση Λιβάνη, που ήταν ένας μεγάλος εκδοτικός οίκος που μπόρεσε να υποστηρίξει οικονομικά όλο αυτό το εγχείρημα. Αλλά σήμερα για να βγάλει ένας κάποιο βιβλίο είναι πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ απαιτητικό. Πολύ δύσκολο. Τα δύο υποέκδοση λοιπόν βιβλία που λέμε τώρα μετά τα 18, το ένα είναι το έγκλημα και τιμωρία, αλλά το έγκλημα με γιώτα. Το έγκλημα δηλαδή, αυτός είναι η νέα τάση που λέμε για την άνοδο των επιπέδων του διοξείδου του άνθρακα, το λιώσιμο των παγόβουνων, το έγκλημα δηλαδή που συνδέεται στο περιβάλλον. Είναι ένα παιδικό διήγημα, εφηβικό να το πω, το οποίο προσπαθεί να ευαισθητοποιήσει τους νέους από το να κάνουν πιο ορθολογική χρήση των φυσικών πόρων, γιατί τώρα λέει ο Γιάννης για το νερό, για το Μεγανήσι και τη Λευκάδα, το λέει για πλάκα, αλλά το να βλέπω να τσακώνονται οι πολιτικοί, οι άρχοντες της τοπικής αυτοδιοίκησης επιφανειακά, κανείς δεν έχει σκεφτεί 3 βήματα παραπίσω. Σκέφτονται όλοι το προφανές, την κορφή του παγόβουνου, μια και μια παγόβουνου. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι τα δοκιολαλήματα. Έχω γράψει περίπου 25 ιστορίες, οι οποίες μερικές είναι αλήθεια, μερικές τις έχω κάνει εγώ είναι αλήθεια, μερικές είναι μισοαλήθειες. Πιο πολύ για να μπορέσω να δώσω μια, να διασώσω το μεγανισόδικο ιδίωμα, όχι υπό τη μορφή λεξικού, γιατί λεξικό δεν είναι κανένα να διαβάσει, να πιάσει ένα λεξικό να το ανοίξει, αποκλείεται. Διαβάζοντας όμως αυτές τις ιστορίες, θα μπορέσει να μνημονεύει αυτές τις λέξεις που σπανίζουν και τελικά νομίζω ότι την επόμενη δεκαετία, 20ετία δεν θα μιλούνται πλέον. Οι γιαγιάδες που θυμόμαστε πριν από 20 χρόνια με τα παραδοσιακά ρούχα στο Μεγανήσι δεν υπάρχουν. Υπάρχουν 2-3 που ζουν ακόμα που είναι 95 χρονών η καθεμία. Λοιπόν, και φοβάμαι ότι αυτό
πέφτει σε εμάς η κληρονομιά να μπορέσουμε κάπως να βοηθήσουμε και να διασώσουμε αυτό το ιδίωμα μέσα από τις ιστορίες, με ευχάριστο τρόπο. Εδώ με την κυρία Λούσου συζητάμε μήπως συνεργαστούμε σε αυτό το εγχείρημα με τη Βιβλιοθήκη Λευκάδας, γιατί έχει και μια εμβληματική σημασία αυτό. Η Βιβλιοθήκη Λευκάδας είναι θεσμός. Και επειδή είναι Λευκαδίτη κατά το Πιολαλίμαντα, βλέπω τον Βασίλη τον Φίλιππα εδώ που γράφει το λεξικό καμιά 20 χρόνια. Λοιπόν, του στέλνω πράγματα, του στέλνω λέξεις, μου λέει θα περιμένω να βγάλει την επόμενη και μετά θα τα εντάξω και αυτά και θα το βγάλω. Για να πούμε εδώ τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Εγώ δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, γιατί ήδη νομίζω ότι δεν ξέρω αν κουραστήκατε. Να πείτε αλήθεια αν κουραστήκατε. Αντωνία, κουράστηκες εκεί πίσω. Δεχόμαστε ερωτήσεων. Ακουρμένετε. Είναι η Αντωνία. Λοιπόν, οπότε εγώ δεν θέλω να βάλω μια άλλο τελεία, γιατί δεν θα είναι κανονική. Και να πάμε στη σκηνοθέτηδά μας. Ναι. Για να πούμε και λίγο. Εσείς αποφασίστε πώς θα το κάνετε. Να ευχαριστήσω την κυρία Λουκία Κατοπόδη βέβαια για αυτή τη... Χαρά μου. Θα ξεκινήσουμε με τον 13. Το πρώτο χρονολογικά βιβλίο. Μήπως θέλετε αυτό για να μην κρατάτε στο χέρι, είναι πιο βολικό για εσάς. Αυτό το πήλσαμε. Ο 13. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό που καταλύστευε ένας άγριος και απάνθρωπος δράκος, ζούσε και μια παρέα από 13 παιδιά, πολύ ζωηρή και ατίθαση. Τα παιδιά την ημέρα δουλεύανε στα χωράφια του δράκοντα και το βραδάκι μαζευόταν κοντά στις τιμονιές και λέγανε ιστορίες για στοιχιά και για τέρατα. Στην παρέα ήταν και ο 13, το 13ο μέρος της συντροφιάς. Το παρατσούκλι αυτό, που το είχαν κολλήσει τα άλλα παιδιά, γιατί ήταν ο νεαρότερος και ιδιαίτερα μικροκαμωμένος. Πολλές φορές, όταν θέλανε να τον πικράνουν, τον φώναζαν Κουτσο 13, εξαιτίας του ότι κούτσαινε από το ένα πόδι. Ο 13 όμως ήταν πάρα πολύ έξυπνος, πράγμα που εξισορροπούσε τα φυσικά του ελαττώματα. Αυτή του την εξυπνάδα δεν μπόρεσαν ποτέ να του τη συγχωρέσουν τα άλλα μέλη της παρέας. Γι' αυτό κατά καιρούς έψαχναν δικαιολογίες ώστε να τον διώξουν από κοντά τους, είτε αναθέτοντάς του τις βαρύτερες δουλειές, είτε δημιουργώντας το εμπόδια για να τον κάνουν να φύγει από μόνος του. Αυτός όμως, με την ευστροφία του, πάντα κατόρθωνε να ξεπερνάει τις δυσκολίες και να γυρνάει στην παρέα του σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Έτσι λοιπόν, ένα δειλινό, καθώς καθόταν να ξαποστάσουν πάνω στα άχυρα δίπλα στο αλόνι, τα 12 μεγαλύτερα παιδιά είχαν συμφωνήσει από πριν να αναθέσουν στα 13 μια εξαιρετικά δύσκολη αποστολή. Να πάει στο σκοτεινό κάστρο και να φέρει το άλογο του δράκοντα με τα χρυσά τα κουδουνάκια. Το παιδί, μόλις άκουσε τι του ζήτησαν να κάνει, προς στιγμή δίλιασε και είπε μουρκιασμένο: «Μα τι μου λέτε, πώς θα μπω στο κάστρο και πώς θα πάρω το άλογο χωρίς να χτυπήσουν τα κουδουνάκια? Θα με ακούσει ο δράκοντας και θα με κάνει μια μπουκιά». «Δικό σου το πρόβλημα», είπαν χαιρέκατα τα παιδιά με μια φωνή. «Δεν σε λένε έξυπνο οι μεγάλοι? Αν δεν δεχτείς ή αν αποτύχεις, να φύγεις από κοντά μας αμέσως». «Καλά τότε», μονολόγησε ο 13. «Κάτι θα σκεφτώ». Και με μιας έφυγε τρέχοντας για την καλύβα τους, έχοντας ήδη βάλει κάτι στο μυαλό του. Η συνέχεια είναι γνωστή και το δίδαγμα είναι πως η εξυπνάδα και η δύναμη της ψυχής είναι προτιμότερη από τη σωματική δύναμη. Ένα απόσπασμα που θα πάρει. Και θα ακολουθήσει ο γίγαντας Βρόντις. Ο Βρόντις είναι ένας πελώριος γίγαντας με μπόι που φτάνει ίσα με τα άστρα. Τα χέρια του είναι πανίσχυρα και θεόρατα. Τόσο που αν τα ανοίξει πιάνει μαζί τόσο τη Δύση όσο και την Ανατολή. Τα πόδια του είναι ξυπόλυτα το καλοκαίρι. Μα το χειμώνα, παπουτσωμένα με 2 ολόμαυρες γυαλιστερές μπότες, χωμένες μέσα στο κόκκινο παντελόνι. Στην κατάλευκη μακριά του γενιάδα είναι κρεμασμένα αστέρια και πάνω από το γαλάζιο του πουκάμισο φοράει ένα ουράνιο τόξο για μαντίλι. Το παλάτι του είναι τεράστιο, φτιαγμένο από βαθυγάλανο αιώνιο πάγο και η σκεπή του ροδόχρηση, χυσμένη από πλεγμένες ηλιακτίδες της Ανατολής. Από τους πύργους που βρίσκονται στις 2 πλευρές του παλατιού, ο γίγαντας βιδλίζει, φρουρώντας τον κόσμο των ανθρώπων, φροντίζοντας να βάζει χαλινάρια στα σύννεφα και να κανονίζει τις βροχές και τους χειμώνες.
Ο Μπαρμπαδήμος έκανε μια παύση για να πάρει ανάσα και ο εκστασιασμένος Ανδρέας δεν άφησε την ευκαιρία να πάει χαμένη. «Τι λες, παππούλη», είπε γρήγορα. «Αυτός κάνει όλον αυτό το σαματάκι πάνω. Η ησυχία δεν έχει ώρες-ώρες. Για πες μου λοιπόν, τι γίνεται και ακούμε όλες ετούτες τους βροντές νυχτιάτικα και έχουμε κοψοχολιαστεί?» Ο παππούς, σφίγγοντας τη ροζιασμένη μαγκούρα του, συνέχισε να διηγείται στο διψασμένο του παιδί την ιστορία του γίγαντα. Ο βρόντις που λες, γιώκα μου, σαν δει απ' τη βίβλα του πως τα χωράφια ξεράθηκαν και τα ποτάμια αρχίσαν να στερεύουν, μπαίνει φουριόζος στη σπηλιά που έχει για αποθήκη και ξεκινάει να βγάζει τα βαρέλια του έξω ένα-ένα. Επειδή όμως είναι βαριά και μεγάλα, τα κυλάει πάνω στα σύννεφα. Και έτσι ακούμε εμείς σε τούτες τις φοβερές βροντές και τα μπουμπουνιτά. Αν είναι νύχτα, για να βλέπει το δρόμο του, αρπάζει μια χούφτα αστέρια με τη χερούκλα του και τα κρεμάει στα γένια του για φανάρι. Καμιά φορά, αν το σκοτάδι είναι ολόπιχτο, τα βάζει μέσα το βουδί του και τα κοπανάει με δύναμη, κάνοντάς τα να φεγκοβολάνε τρίζοντας, μέχρι τα πέρατα του κόσμου, πετώντας φοβερές αστραπές και κεραυνούς. Ύστερα, μόλις φτάσει στην άκρη του ουρανού, ανοίγει τις κάνουλες από τα βαρέλια του και ρίχνει το νερό στη γη, ποτίζοντας το διψασμένο χώμα. Και στα χέρια μου έχω 2 κείμενα από τα 40 κύματα, αλλά μήπως να συνεχίσουμε πρώτα από το Μαγεία και Τέρατα και αυτό. Το Μαγεία και Τέρατα είναι το τελευταίο που είπαμε για τη μάχη του καλού με το κακό. Δηλαδή, θέλω να πω, κόμπιασα, δηλαδή είστε οι αδερφοί Γκριμ, οι παραμυθάδες από τη Γερμανία, ψέλισα με κόπο, σφίγγοντας την άκρη της κουβέρτας μου όσο τους κοιτούσα. Μα δεν μπορεί να ζείτε ακόμα, τόλμησα να ξεστομίσω, πασχίζοντας να συνδυάσω ό,τι είχα διαβάσει για αυτούς. Αφού γεννηθήκατε πριν το 1800. Πώς γίνεται να είστε τώρα εδώ και να μου μιλάτε σε γλώσσα που καταλαβαίνω, είπα και άρχισα να βρίσκω την αυτοκυριαρχία μου, βλέποντας την ηρεμία να επανέρχεται στα πρόσωπα των ετεροχρονισμένων επισκεπτών. Ήταν φανερό πως ευχαριστήθηκαν, και μάλιστα πολύ, όταν κατάλαβαν ότι τους αναγνώρισα, γιατί βάθηκαν να τρίβουν τα ζαρωμένα χέρια τους που έπλεαν μέσα στα φαρδιά δαντελωτά μανίκια τους. «Πολύ σωστά, παιδί μου», είπε ο Βίλχελμ με ευαρέσκεια, ανασηκώνοντας καλοσυνάτα τα μαδημένα φρύδια του. «Εμείς είμαστε. Και για να μην παραξενεύεσαι, μάθε ότι οι παραμυθάδες δεν πεθαίνουμε ποτέ, αλλά ζούμε αιώνια μέσα από τα παραμύθια μας. Φροντίζουμε πάντα να τα προστατεύουμε και να νοιαζόμαστε γι' αυτά σαν να είναι αληθινά μας τέκνα». «Αυτός είναι και ο λόγος που σε ξαφνιάσαμε και να μας συγχωρείς», απολογήθηκε ο Ιάκωβ. «Δεν συνηθίζουμε να ενοχλούμε. Ξέρεις, δεν είναι καθόλου εύκολο το ταξίδι αυτό. Χρόνια ψάχναμε την ευκαιρία να διαβούμε το κατόφλι του 21ου αιώνα και η δική σου φαντασία μας άνοιξε την πόρτα». «Ποια πόρτα?» ρώτησα, κοιτώντας ασυναίσθητα την πόρτα του υπνοδωματίου που ήταν όπως την άφησα κλειστή. Η περιέργεια είχε αρχίσει να με κυριεύει, έχοντας γίνει πολύ πιο δυνατή από τον αρχικό μου φόβο. Ήθελα να μάθω τα πάντα. Είχα μπροστά μου τους πατέρες τόσων και τόσων ξακουστών ηρωίδων και άλλων τόσων θρυλικών ηρώων. «Ποιους πατεράδες? Τους κλέφτες θες να πεις?» Ακούστηκε μια φωνή να βγαίνει από το στόμα ενός τρίτου άντρα που πρέπει να διάβασε τη σκέψη μου. Είχε ξεπροβάλει πίσω από το κρεβάτι μου, ακόμα πιο απόκοσμος από τους πρώτους 2. Εκεί που τρόμαξε να συνέλθω, άλλος μπελάς με βρήκε. Ένας ηλικιωμένος, με αρχοντικό παράστημα και γαλλικό αέρα, με πρόσωπο σκληρό και αγέροχο, στεκόταν στηριγμένος πάνω στο ολόμαυρο μπαστούνι του, σαν δικαστής έτοιμος να ανακοινώσει την ετυμηγορία του. Ήταν ντυμένος με ολομέταξα ρούχα, βαρύ πανοφόρι ανοιχτό μπροστά και χρυσοστόλιστο γυλαίκο από μέσα. Το κεφάλι του ήταν καλυμμένο από ένα μαύρο καπέλο με σκληρό γύσο, διακοσμημένο με ένα πολύχρωμο φτερό παγωνιού που κουνιόταν ανάλογα με τις εκφράσεις του. Κάτω από το καπέλο
Φορούσε μια περούκα που μαρτυρούσε ότι ήταν παλιότερος και από τους άλλους δυο. Ο Σάρλ Περό, τράβησε ο Βίλχελμ. «Αυτός είναι, το δίχως άλλο», είπε τρεμουλιαστά, τραβώντας το μεγάλο του αδερφό από το μανίκι. «Φτιστός με το πορτρέτο που του έφτιαξε ο Σάρλ Λεμπρέν», σχολίασε χαμηλόφωνα. «Πού βρέθηκε κι αυτός εδώ?» απόρρισε φωναχτά ο Ιάκωβ. «Πάνε τόσα χρόνια που έχει πεθάνει». «Ενώ του λόγου σας είστε ζωντανοί», τον κατακεράβνωσε ο Περό. «Όπως ήρθατε κι εσείς στην κάμαρα αυτήν, έτσι εμφανίστηκα κι εγώ. Τρύπωσα από το πέρασμα της φαντασίας που κρατάει αθάνατα τα παραμύθια και μαζί και εμάς που τα γράψαμε. Αλλά και εσάς που τα αντιγράψατε», είπε ξεροβήχοντας, κοιτάζοντας επικριτικά τα δυο αδέρφια που είχαν μείνει ακίνητα σαν αγάλματα. «Τι θες να πεις με αυτό?» ρώτησε ο Ιάκωβ με το ένα φρύδι σηκωμένο. «Δεν τρέπεσαι?» «Εγώ να ντραπώ? Εσείς οι εκατοντάδες άλλοι παραμυθοκλέφτες θα έπρεπε να ντρέπεστε. Δεν μου λέτε σας παρακαλώ, ποιος έγραψε την αυθεντική κοκκινοσκουφίτσα, εσείς ή εγώ? Ποιος έβγαλε βιβλίο με εξαίσια παραμύθια όπως ο παπουτσωμένος γάτος, η σταχτοπούτα, η ωραία κοιμωμένη? Επειδή τα χτενίσατε και τα εκδώσατε μετά από μένα, νομίζατε πως θα την γλιτώνατε? Ότι δεν θα σας ξετρύπωνα?» συμπλήρωσε με ύφος εισαγγελέα ο Περό, αφήνοντας άφωνους τους άλλους δυο. Μπροστά στα έκθαμβα μάτια μου εκτιλισσόταν μια διαμάχη γιγάντων του παιδικού παραμυθιού που έζησαν με 150 χρόνια διαφορά μεταξύ τους. Να φανταστείς, κοίταζαν δεξιά και αριστερά, μήπως ξεπηδήσει και κανένας Άντερσεν από το πουθενά. Εξάλλου έχει βρεθεί στην Ελλάδα μια φορά και από ό,τι έγραψε θα ήθελε πολύ να μας ξανάρθει. Λοιπόν, τώρα θα διαβάσουμε δύο ακόμη και μετά έχουμε μια έκπληξη. Δύο ακόμα από τη σκηνοθέτητά μας και μετά έχουμε μια έκπληξη. Ωραία. Να πω μόνο για το 40 κύματα ότι είναι ένα βιβλίο που θα μπορεί να γίνει και νούμερο 2 για να δούμε την πορεία της οικογένειας αυτής που διώχθηκε από τη Σμύρνη και μετά τις σφαγές του Κεμάλ. Εντάξει, ακούγομαι. Να καλωσορίσω και το φίλο μου τον Θωμά τον κριτικό. Έλα, Θωμά, δεν θα σε ματιάσουμε. Ωραία. Ο θάλαμος του πατέρα ήταν ένα απέραντο δωμάτιο με 20 σιδεράνια κρεβάτια. Μόλις τον έφεραν στο δρομοκαΐτιο, τον οδήγησαν εκεί μαζί με άλλους 5. Ήδη στα κρεβάτια τους ήταν ξαπλωμένοι 15 άρρωστοι, άλλοι δεμένοι και άλλοι παραιτημένοι. Καμία ώρα της ημέρας δεν επικρατούσε ησυχία, μιας και οι καρδιές των καθυλωμένων ήταν σπαραχτικές. Τα πέτσινα λουριά κρέμονταν από τα κάκελα των κρεβατιών και τα ψηλά παράθυρα με το λιγοστό φως έδιναν μια άγρια όψη στον χώρο. Εκείνος, ζώντας σαν σε όνειρο, ακολουθούσε μηχανικά τους κανόνες και τη ρουτίνα του φρενοκομείου. Κάπου τειναζόταν από το στρώμα του σαν να ήθελε να πιάσει μια φευγαλαία σκιά και μια ξαφνική λάμψη φαινόταν στα μάτια του. Δεν ήξερε που βρισκόταν και τι δουλειά είχε η αυγή να τον επισκέπτεται εκεί, μέσα στο σκοτάδι. Φορές έβλεπε τη μαμά να του χαϊδεύει το λιπόσερκο κεφάλι, μα μόλις γύρισε να την αγκαλιάσει, εκείνη είχε εξαφανιστεί. Όσο περνούσε ο καιρός, δεχόταν περισσότερες επισκέψεις. Η εικόνα η δική μας και της μαμάς γινόταν ισχυρότερη και άφηνε πιο έντονο το εντύπωμα στη μνήμη του. Η ρουτίνα του είχε αρχίσει να του γίνεται πνιγυρή και πολλές μορφές από το παρελθόν άρχισαν να εμφανίζονται ολοένα και συχνότερα. Η γιατροί έκαναν λόγο για βελτίωση. Χρειάστηκαν 7 χρόνια για να αρχίσει να θυμάται. Ήταν κιόλας 1929. Τα φαντάσματα των ταγμάτων εργασίας είχαν αρχίσει να ρεώνουν και τη θέση τους έπαιρναν πια εικόνες ευχάριστες και αγαπημένες. Το ισχνό του σώμα φιλοξενούσε μια σπουδαία ψυχή που τον κράτησε ζωντανό. Θυμήθηκε το όνομα και την καταγωγή του. Μα η διάβια στο πνεύμα του συχνά τον εγκατέλειπε. Δεν ήταν ακόμη σε θέση να κατευθύνει τη σκέψη του όπως ήθελε. Η ομίχλη έπνιγε τις μνήμες του, ειδικά όταν αυτές άρχισαν να γίνονται δυσάρεστες, λειτουργώντας λυτρωτικά. «Έχετε κάπου να πάτε, κύριε Μελισσουργέ?»
Η πορεία της ασθένειάς σας είναι πολύ ικανοποιητική και μπορείτε σε ένα μήνα να πάρετε εξιτήριο, τον ενημέρωσε ο γιατρός κύριος Ισαάκ Τσατσόγλου. Ήταν, βλέπετε, και αυτός από τη Σμύρνη και το όνομά μας του ήταν οικείο. Έτσι έδειξε ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Στην αρχή ο πατέρας δεν έδωσε σημασία, μα όσο περνούσε η ώρα, άρχισε να το συνειδητοποιεί και να αναστατώνεται. Μίλησε στους γιατρούς για περισσότερα πράγματα και οι αναμνήσεις άρχισαν να κατακλείζουν τη σκέψη του με ρυθμό ραγδαίο. Πού να ήταν η οικογένειά του. Τους άφησε μέσα στη φωτιά και έτρεξε να βρει καίκι για να τους μεταφέρει κάπου με ασφάλεια, μα τον έπιασαν οι τσέτες. Δεν τα κατάφεραν άραγε να σωθούν. Κι αν ναι, πού βρίσκονται τώρα. Γιατρέ μου, μήπως ξέρεις τι απόγιναν οι Έλληνες της Σμύρνης πριν τη φωτιά. Πόσος καιρός πέρασε από τότε, ρώτησε με αγωνία. Πάνε κιόλας 7 χρόνια από τότε. Πολλοί σκοτώθηκαν, μα ακόμα περισσότεροι ήρθαν πρόσφυγες στην Ελλάδα. Γέμισε η Αθήνα και ο Πειραιάς με νέες συνοικίες προσφυγικές, απάντησε εκείνος, χωρίς να επεκταθεί σε λεπτομέρειες για να μην τον αναστατώσει. Ώστε μπορεί να ζουν, είπε με λαχτάρα ο πατέρας. Βοηθήστε με, σας παρακαλώ, να τους βρω, συμπλήρωσε, παρακαλώντας τον γιατρό. Οι κοινωνικές υπηρεσίες του Υπουργείου Υγείας, αν και ισχνές, ανέλαβαν να βοηθήσουν τους ανθρώπους της προσφυγιάς να ξανασμίξουν με τις οικογένειές τους. Ο πατέρας έμενε στο δρομοκαΐτιο, έχοντας βρει το μεγαλύτερο μέρος της μνήμης του και πλέον είχε εστιάσει τις προσπάθειές του στην ανέβρεσή μας. Όμως τα μέσα που διέθετε ήταν πολύ φτωχά και οι πληροφορίες που μπορούσε να συγκεντρώσει από καμιά εφημερίδα που έπεφτε στα χέρια του περιστασιακά δεν βοηθούσαν καθόλου. Ώσπου μια μέρα του 1929, έγινε το θαύμα. Κυρία Ρούσου, να σε δούμε λίγο, είσαι έτοιμη να σε δούμε. Να σημειώσω, καλησπέρα σε όλους. Θα συνεχίσουμε τη βραδιά με ένα μικρό απόσπασμα από το υποέκδοση βιβλίο του κυρίου Βάιλα, Μεγανησιώτικα ντοπιολαλήματα. Θα μεταφερθούμε στο Μεγανήσι του 2025. Μία μεγάλη μεγανησιώτισσα γυναίκα θα ζήσει μία μοναδική εμπειρία όταν θα επισκεφτεί ένα σύγχρονο γκουρμέ εστιατόριο που άνοιξε στο Μεγανήσι τελευταία, μαζί με την εγγονή της. Πορτάλι έχει. Μαρή κοπέλα, τι και τον γκουρμέ που λένε πως έφερανε κάτω αυτού στο βαθύ, να έχουμε καλό ερώτημα. Γιαγιάκα μου, και εκεί ετοιμάζομαι. Μ' άκουσες που μιλούσε στο τηλέφωνο? Τι λες, μανούλα μου, θα κάτσω εγώ να κουρμαστώ τα τηλέφωνά σας. Καλά, γιαγιά. Συγγνώμη, το ξεκινάτε λίγο. Από την αρχή, από την αρχή. Κάτ. Μαρή κοπέλα. Μαρή. Μαρή κοπέλα, τι και το κουρμέ που λένε πως έφερανε κάτω αυτού στον βαθύ για να έχουμε καλό ερώτημα. Γιαγιάκα μου, και εκεί ετοιμάζομαι. Μ' άκουσες να μιλάω στο τηλέφωνο? Τι λες, μανούλα μου, θα κάτσω να κουρμαστώ εγώ τα τηλέφωνά σας. Καλά ρε γιαγιά, τσίλαρε λίγο, μη χαλιέσαι. Απλά μου φάνηκε λογικό και γι' αυτό ρώτησα. Αν θες, ετοιμάσου να σε πάρω και σένα. Στάκα μια χαψά. Συγυρίστηκα και έρχομαι. Να βάλω και το ποντάλι, το έβαλα. Μωρέα, το βάλω και δεν βαριέσαι. Τι να το φλάω, να μου το βάλουνε κοντά σαν πάω στον Άη Κωνσταντίνο. Κάτσε να πάρω και την καλή μου τζίπα με τα κρόσα κάνε. Δεν πιστεύω να πάμε με μηχανάκι, εγώ δεν ανεβαίνω πάνω σε μοτοσακά. Μια βολά η Δημήτρου ανέβηκε στο παιδιού της και πιάστηκε το κότολο στη ρόδα και αποπουστήκανε κάτω στο δεύτερο γιοφύρι. Καλά, θα πάμε με το αμάξι. Λίγη υπομονή και φτάσαμε. Καλησπέρα σας. Καθίστε.
κάτι φυσικά. Και τότε θα είναι το πιο ωραίο. Έχουμε σκηνική οικονομία, παιδιά. Καλησπέρα σας. Τι νος είναι αυτό το παιδί, μωρέ Μαρία? Σώπα, παιδιά. Το παιδί είναι ξένο, από τα Αγρίνιο. Ήρθε για σεζόν. Τι είναι αυτό? Για δουλειά, εποχική, για το καλοκαίρι. Είναι φοιτητής το παιδί και ήρθε να βγάλει το χαρτζηλίκι του. Α, μπράβο του. Έλα εδώ ψήμι να μας φέρεις και ποιο το κουρμέ κάνε. Σταμάτα, γιαγιά. Θα φέρει τον κατάλογο πρώτα. Γιατί, ποιον θα πάρουμε τηλέφωνο? Το μενού, βρε γιαγιάκα, όχι το τηλεφωνικό κατάλογο. Εγώ το κουρμέ θέλω, όχι το μενού. Γι' αυτό δεν ήρθαμε τόσο δρόμο. Ορίστε το μενού και το κουβέρ. Το παιδί είναι από τα Αγρίνια. Τι κουβέρ είναι τούτο πάλι? Για ψωμί το βλέπω, με τα κταλοπέρνα και κάτι μαύρα μέσα. Αυτό είναι το κουβέρ, βρε γιαγιά. Και γιατί το λένε έτσι και δεν το λένε καλάθι με ψωμί? Hello, γαλλική γλώσσα. Τι μαθαίνω σήμερα η μαύρη. Λοιπόν, για πάρε να δοκιμάσεις λίγο από αυτό το κριτσίνι χαρουπιού. Γούρ και είναι πίσω και αρούκανο, μαύρα σκουλούρια κακομοίρα που θα μου δώσει να φάω κάρβουνο. Δεν είναι κάρβουνο, γιαγιά. Χαρούπι το λένε. Χαρούπι, δηλαδή κούτσπο. Τέτοια δίναμε σε 9 γουρούνα που είχε ο Μπατάγιας στη Λουσίντα. Στα μαζόναμα από τις κουτσουπιές πίσω από το λιμονάρι και έτσι τα δίναμε να τα φάει τον Αύγουστο. Σε πληροφορώ, γιαγιά, ότι είναι πανάκριβο το χαρουπάλευρο και μάλιστα έχει γίνει πολύ must στα καλά εστιατόρια. Να το φάτε εσείς το γουρνάλευρο. Εγώ θα φάω μια χαψά ψωμάκι άσπρο του Θεού. Αλλά πού είναι και το γουρνέ και το βγάλαμε στη γλώσσα. Πού θα το φέρνει από το Σπαρτεχώρι? Μην το γελάς, γιαγιά, εκεί έχουν φίνα γκουρμεδιά. Παλαμίδι με σπαέτο. Λοιπόν, αποφασίσατε. Πάλε πίσω. Είπαμε, φέρε μας από εκεί το γκουρμέ Χριστιανέ μου. Αν είναι παλαμήθι, μην το κάμψε εδώ, γιατί θα το πετάξω όθεσον το χέρι μου. Θα το σβουρνίξω πέρα στα παλμέικα. Όχι, δεν σερβίρουν παλαμίδι εδώ, είμαστε πιο advanced καταστάσεις. Δεν είναι τσακινόμενα δά αυτά τα πιάτα. Δεν σπάνε σαντάλα. Γιαγιά, δεν εννοεί τα σερβίτσια, τα φαγητά λέει ο άνθρωπος. Α, καλά. Και για πες μας τι έχει το μενού, κάνε. Καλά που δεν έχει παλαμίδι, γιατί θα καρπονόμαστούνε. Και με ξέρανες με αυτά τα τακούνια που είναι 9 νωριά, μανούλα μου. Κάνε παραπίσω και θα με τα πατήσεις. Εγώ θα σας πρότεινα να αρχίσουμε με τύπια οχτού, με διώσιμο. Ύστερα, αν θέλετε να σας φέρω μια σουηδική σαλάτα με γαρίδες και σαλάτα κουσκούς. Ακόμα μπορείτε να δοκιμάσετε και χούμους με πατάτες και σως ροκφόρ. Και για να ολοκληρώσουμε τα ρεκτικά, προτείνω πληγούρια και φτεδάκια φαγίες, μπελούγκα και πουρέ από βαργούτσιν του κρέμδο. Πληγούρε τρώμε στην κατοχή. Ήτανε σαν... Κι αν ήταν να φάω τη φακίρ ταούντα, καθόμουν και σπίτι. Και ποιο το χούμους τι πράγμα είναι? Μπελούγκα, γιαγιά, όχι νταούτα. Και το χούμους είναι πουρές από ρεβίθια. Πολύ γευστικό πιάτο. Κι όμως έβγαλε στην ψυχή να φας ρεβίθια και φακί τόσα χρόνια και τώρα που τα πληρώνεις μισά κάνεις αμάν. Δεν είναι το ίδιο, εκτός από την ιδιαίτερη γεύση, είναι και το περιβάλλον. Αύριο θα φτιάσω φασουλάδα και θα πάμε να σε ταΐσω πέρα στο πολυτρίχ, κάνε. Λιγουτής και τζάξ που δεν σ' αρέσουνε. Όχι, μωρή γιαγιά, δεν καταλαβαίνεις. Ας πούμε στον άνθρωπο τι να μας φέρει και ξεροστάλιας όρθιος τόση ώρα. Καλά, πες να τα φέρει και βλέπουμε. Κάπως άντες είναι αυτός. Κιδόνια είναι, γιαγιά. Τι κιδόνια, μανούλα μου? Από το δέντρο τα μαζόξανε εδώ. Κιδόνια τα λένε αυτά. Και τα κιδόνια τα κανονικά πώς τα λένε? Κιδόνια τα λένε και αυτά. Θες να παραγγείλουμε μερικά μέχρι να έρθουν τα κυρίως? Να παραγγείλουμε, εντάξει. Αλλά για πες κάπως άντες καλύτερα να είμαστε σίγουροι. Είναι νόστιμα και έχω καιρό να τα ξαριθμίσω. Παλιά ετρώμε πολλά από αυτά. Τα φέρνανε σε σακιά με τη συγκοινωνία του Πάκη και του Ροθοή και μαζί με αυτά και παούρους φευγατσούλες.
έτοιμα τα ροκτικά σας. Σήμερα πιάτο ημέρας έχουμε ριζότο με μελάνι σουτιάς, αρωματισμένο με στακουβούτρο και παρμεζάνα, αν ενδιαφέρεστε. Μωρέ παιδί, τι είπες. Μες στο ρύζι ρίξατε και τη μαυρή. Αν δοκιμάσεις θα δεις, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Αν ήξερα πώς με φέρατε καν στο βαθύ για να μεταείστε κούτσπα, φακί, ρεβίθια και αρπάνθαινε μαυρή από σπιές, δεν θα ανερχόμουν μανούλα μου. Μα γιατί βρε γιαγιάκα, είναι εναλλακτικά φαγητά αυτά, μην κολλάς μόνο στα παραδοσιακά. Με συγχωρείτε, να προτείνω κάτι άλλο. Τι θα λέγατε για χέρι καπνισμένο ή ξύλο οξιάς, σερβιρισμένο με μελάτο αυγό πάπια. Βέβαια υπάρχουν και μπιφτέκια κοινόα με πούδρα ελιά και τζατζίκια από αβοκάντο. Κάτσε βρε γιαγιά και να δεις ότι θα σου αρέσουνε. Μη μας χαλάσει την βραδιά με τα κεφαλιά σου. Μαρή κοπέλα, κάμε κοντά να μην τα φωνάξω. Αυτό το τερί κατελών είναι βρώμιο. Θα τα φύγανε χωρίς αρμούρα κοντεύει. Όχι βρε γιαγιά, ίσα ίσα που είναι πολύ γκουρμέ φάση. Έτσι είναι η μυρωδιά του. Είναι από τα ακριβότερα τυριά το ροκφόρ. Όχι, που να το ξέρω, να φέρω μια μισόλατα που μου κατέλωσε πέρσι από την Γιωβάνη και γιόμισε πθούρι σπρούχνη. Εδώ θα τρώανε και τα πθούλια κοντεύει. Άστο αυτό τότε και δοκίμασε, να, το μπουρέ από τους βολβούς του Ινδοκρέμιδο. Πώς σου φαίνονται? Γουδροπίκι, δεν γλωσσάζεται, έτσι έμοιασε το κατακλείδι μου. Καλά, καλά, είσαι υπερβολική. Πάρε τότε λίγο χούμους, να δεις τι βελουδένια αίσθηση που έχει. Αλοή, λύσα το κάμανε. Θέλω ένα μπότ νερό να πιω. Μήπως τότε τα κεφτεδάκια από φακί μπελούγκα θα σου φαινόταν καλύτερα? Αυτά είναι μαύρα κι άραχνα. Ούτε να τα δω ούτε να τα δοκιμάσω. Φάτε εσείς και εγώ θα φάω μια χαψά ψωμάκι με αυτό το άσπρο. Deep το λένε. Βέβαια, πώς να το πούνε αφού δεν έχει deep μέσα. Μια κοτσιλιά και τη χρυσοπληρώνεις. Αχ, δεν σου βγάζω άκρη, βρε γιαγιά. Έτσι είναι τα γκουρμέ εστιατόρια. Μισό λεπτό να μας φέρει το κρεατικό που σου παρήγγειλα. Με αυτό θα ξετρελαθείς. Έτοιμη και η πικάνια σας. Ορίστε. Αυτό έχει ωραία μυρωδιά. Κάτσε να δοκιμάσω. Μωρέ παιδί, και αυτό θα σαλτίσει απάνω στο τραπέζι και θα φύγει. Είναι μοροζώντανο, όλο αίμα και ξύκι. Πάρ' το δόθε να μην το βλέπω και αναούλιασα. Ουφ, μωρέ γιαγιά, έτσι τρώγονται οι καλές κοπές κρέατος, ζουμερές και φροψημένες. Αλλά κάτσε να κάνω και την τελευταία προσπάθεια. Να πάρε αυτό το πιάτο με την πάστα. Τι πάστα, αυτά είναι μακαρόνια. Πάστα τα λένε στα Ιταλικά. Και την πάστα πώς τη λένε? Πάστα τη λένε και αυτή. Όβρε γιαγιά, δοκίμασε κι ας την κρίνια. Πώς σου φαίνονται? Κριτσανιούνται. Πώς τα βγάλανε μισοπρασμένα? Μα είναι al dente pesto. Al dente, τούπα. Να σου πω, να ματάρθουμε πάλι κάτω εδώ. Μόνο να μου το πεις από νωρίς να κάνω το κουμάτο μου να έρθω βαωμένη. Το ανεμίζει, το βασούλε. Καλά, Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Ήταν εξαιρετικό το κλείσιμο. Το όνομά σου. Ειρήνη, εξαιρετικό. Ειρήνη, έχεις ταλέντο. Θέλω να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στο Χάρη. Δεν τον ευχαρίστησα νωρίτερα, επειδή ακριβώς θα κάνω. Πέτυχε και το αξάν. Μα είναι original, το έχει στο αίμα του. Δεν το έχει από τη φύση του. Ο Χάρης είναι αγρινιώτης, αλλά δεν μιλάει καθόλου έτσι. Όμως για την ανάγκη του ρόλου έγινε καταπληκτικός. Θέλω να τον ευχαριστήσω θερμότατα. Εξαιρετικός μουσικός, κλασικός κιθαρίστας που είχαμε την τύχη να τον έχουμε για δεύτερη χρονιά φέτος μαζί μας. Και είχε τα γενέθλιά του σήμερα. Θα είχε και τα γενέθλιά του προχθές, βέβαια και κάναμε πρώτα έκπληξη. Πολύ χρόνο. Να είστε όλοι καλά, δήμαρχε, πατέρες, δάσκαλοι μας. Ο δάσκαλός μου Τσερές έφυγε, ο μόνος που πρόλαβα εγώ. Είμαστε της ίδιας γενιάς. Όλες τις άλλες δεν είχα τη χαρά να σας έχω καθηγήτριες. Πώς κάποιος θέλει να πει κάτι. Αν θέλει κάποιος να πει κάτι, είμαστε διαθέσιμοι εδώ.
Διαφορετικά να μην σας κουράσουμε άλλο. Μας προσφέρατε μια πολύ ζεστή βραδιά σε αυτόν τον ωραίο χώρο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Λάζα. Να συγχαρώ τον Αριστίδη για την πρόοδό του. Θυμάμαι τα καλύτερα για αυτόν. Ήταν πανέξυπνο παιδί, όπως και όλη η τάξη του Αριστίδη. Είχα περάσει πάρα πολύ καλά. Είχα περάσει πάρα πολύ καλά στο Μεγανήσι και έχουμε τις καλύτερες αναμνήσεις. Έτσι. Είσαστε πανέξυπνα παιδιά και είχατε πολύ καλή αγωγή από τους γονείς, όπως είπε η κυρία Τιπάλδου, και χαίρομαι για όλη την εξέλιξη. Συναντάω πάρα πολλά παιδιά, τα οποία ενθυμούν τα καλύτερα, με τις καλύτερες αναμνήσεις. Είχαμε καλούς δασκάλους, είχαμε καλούς καθηγητές. Ναι, διευθυντές καλούς και εκπαιδευτικούς που δεν είναι όλοι εδώ, από ό,τι βλέπω. Πάντως οι Μεγανησιώτες πρεσβυτέρα, από ό,τι θα είδατε κι εσείς, παρότι μεταξύ μας στις μικρές κοινωνίες οφείλουμε να. Από συνήθεια λέμε είμαστε κακοί άνθρωποι, καρφένοι. Οι Μεγανησιώτες κατά βάση είναι φιλόξενοι άνθρωποι και ζεστοί. Και φιλόξενοι και πανέξυπνοι. Και δείχνουν ευγνωμοσύνη αν τους προσφέρεις κάτι. Πάντα στο γιατρό, στο δάσκαλο, φέρονται πάρα πολύ καλά και στους ξένους ανθρώπους. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να μας αγαπάτε σαν Λευκαρίτες και ελπίζουμε κι άλλες φορές. Η κυρία Καλέζου κάτι. Η κυρία Καλέζου. Η οποία είναι και συγγραφέας, έτσι. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω μετά από τόσα χρόνια, Αριστίδη. Χαίρομαι πάρα πολύ για την πρόοδο σου, για αυτά τα όμορφα που γράφεις, για όλη την δράση σου και πραγματικά εύχομαι με την ψυχή μου να συνεχίσεις να είσαι πάντα καλά και να δημιουργείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσε και να είσαι πάντα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ που ήρθα. Εσύ τελευταίος. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω εγώ βασικά. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Επειδή είδα ότι το τελευταίο δρόμενο, το ήταν και για μένα έκπληξη, δεν ήξερα τι θα γίνει. Ότι θα έρθει η κυρία Ρούσο εδώ, τη μένει με τα παραδοσιακά, πολύ ωραία. Και η Ειρήνη εξαιρετική. Λοιπόν, μόλις το κάνουμε λοιπόν, θα το κάνουμε και μια βερσιόν θεατρική. Γιατί είναι καμιά 25 τέτοιες ιστορίες μέχρι τώρα. Οπότε. Έχουμε σκηνοθέτη εδώ να την κλείσουμε. Ναι. Και αυτό είναι ωραίο, δηλαδή ωραίο δρόμενο και έτσι μένει η γλώσσα με αυτόν τον τρόπο. Αλλιώς είναι λίγο βαρετή. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Να ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά και ελπίζω να το επαναλάβουμε και να σας καλέσουμε και στο Μεγανήσι. Και να έρθετε στο Μεγανήσι και να έχουμε μια πιο στενή επαφή από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιάννη, την αποφώνηση. Ο κυρία Ρούση. Η κυρία Ρούση θα κλείσει ως οικοδέσποινα. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά πάρα πολύ. Παρότι σας είπα, αισθάνομαι μισοκουρανέλος γιατί πέρασα τα καλοκαίρια με εδώ και έχω τις πιο πολλές σχέσεις με Λευκαρίτες από τους υπόλοιπους Μεγανησιώτες. Θεωρώ ότι Μεγανήσι και Λευκάδα είμαστε μακριά και πρέπει να έρθουμε πιο κοντά. Και ο πολιτισμός είναι η γέφυρα, η σωστή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους σας. Ξαναλέω ότι χαιρόμαστε πάρα πολύ να είναι γεμάτη τη βιβλιοθήκη μας. Θέλω να πω ότι το Μεγανήσι το αγαπάω ιδιαίτερα. Εγώ ως γεωπελαγίτησα, τέλος πάντων, όταν πρωτοήρθα στη Λευκάδα, στο Μεγανήσι, είδα κοινά χαρακτηριστικά με τα δικά μας τα μέρη. Είδα αυλές ασπρισμένες γεμάτες με λουλούδια. Είδα ανθρώπους γελαστούς και φιλόξενους, όπως είχα συνηθίσει να βλέπω τους ανθρώπους στο Αιγαίο. Βεβαίως και η Λευκάδα έχει 1000 προσόντα, τώρα να μην τα εκθιάσουμε όλα. Όμως το Μεγανήσι για μένα ήταν πολύ κοντά στις δικές μας περιοχές, στο Αιγαίο. Στην Πόσα χρόνια ήταν να πάνε στο Μεγανήσι, Στην Πάρο πηγαίνω συνέχεια. Στο Μεγανήσι πόσα χρόνια ήταν να πάνε. Στην Πάρο πηγαίνω. Ο γιατρός θέλει να πει τα βάσανά μας τώρα τα καινούρια. Μην με προκαλείτε, στο Μεγανήσι πηγαίνω συνέχεια και πηγαίνουμε και στα σχολεία που τα αγαπάμε πολύ. Κάνουμε πράγματα και στο δημοτικό και στο γυμνάσιο. Έχουμε αγαπημένους εκπαιδευτικούς και μαθητές εκεί. Και την Πανωρέα που την είχα και μαθήτρια για να φανεί πόσο νέα είμαι κι εγώ. Και την Πανωρέα
παρέα λοιπόν τη Μάτζαρη που είναι διευθύντρια στο σχολείο και έχουμε κάνει πολλές δράσεις στο δημοτικό εκεί αλλά και στο γυμνάσιο που γνωρίζουμε όλους και την Βίκη την Τούπα που ήταν εκεί και την Ευαγγελία την Ελλάδα που την έχουμε και εμείς εθελόντρια και πρώην συνάδελφο που είναι τώρα στο σχολείο και πολλούς άλλους αγαπημένους συναδέλφους. Έχουμε πάει και έχουμε κάνει πολλά πράγματα και για το 1921 και για τους πρόσφυγες στη Λευκάδα και στο Μεγανήσι και πολλά άλλα πράγματα και τα Χριστούγεννα ήμασταν εκεί και κάναμε μια πολύ ωραία γιορτή για όλους τους ξένους του Μεγανησιού και μας διηγηθήκανε πώς περνάνε τις μέρες των γιορτών τους στις πατρίδες τους, στις μακρινές τους πατρίδες, γιατί το Μεγανήσι, όπως ξέρετε, οι Μεγανησιώτες τέλος πάντων και οι Λευκαδίτες έχει πάρα πολλούς ανθρώπους από άλλες περιοχές και από άλλες χώρες. Επομένως, αποδεδειγμένα αγαπάμε το Μεγανήσι και πηγαίνουμε συνέχεια. Και αγαπάμε βεβαίως και τους Μεγανησιώτες, ούτως ή άλλως το έχουμε δείξει κατ' επανάληψη. Και θα χαρούμε πολύ να κάνουμε παρουσιάσεις και στα επόμενα βιβλία τους και στο Παναγιώτη που το έχουμε κάνει ήδη 2 ή 3. Και του Άρη που είναι η πρώτη φορά, αλλά θα ακολουθήσουν και άλλες είμαι σίγουρη. Να πω ότι του Άρη έχουμε ένα έργο τέχνης του πατέρα του Μακαρίτη, του Λάμπρου του Δάκλα, που ελπίζουμε κάποια στιγμή να μπορέσει να βγει αναλεύκομα με όλα αυτά τα έργα τέχνης Λευκαδίων σύγχρονων καλλιτεχνών που έχουμε στη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Όποιος πάρει βιβλία μπορείτε να σας τα υπογράψει. Είναι οι βάσιμες υποψίες, τόσο δραστήριος που είναι ο Άρης, μπορεί κάποια στιγμή να τον δούμε Υπουργό Υγείας. Επομένως, η υπογραφή του να αποκτήσει μεγάλη αξία. Οπότε προλάβετε να σας υπογράψει τα βιβλία. Υπουργός Υγείας δεν θα είναι ο Άρης. Είχα να πω πολλά, αλλά δεν είναι ο Άρης. Είμαστε μόκομα, έλα. Κυρία Λογοθέτη, πες. Δεν θα είναι ο Άρης. Ευχαριστώ.
Grazie.